Τι να σας αναζητούμε, πού είστε? Εδώ είναι. Έλα και εσύ δεν θα κάτσεις εδώ. Βέβαια. Αν είναι δυνατόν. Γιατί είμαστε εδώ? Πολύ ωραία. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε αυτήν την πολύ όμορφη εκδήλωση που οργανώσαμε με πάρα πολύ αγάπη και πολύ έτσι τράκια είχαμε στην αρχή, για τον αγαπητό συνάδελφο, τον Κώστα τον Τίνα. Να σας καλησπερίσουμε όλους. Ευχαριστούμε που είστε εδώ να τιμήσετε το πρόσωπο που έχουμε, τον Κώστα τον Τίνα. Και πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να δούμε ένα σύντομο βίντεο, που είναι ο χαιρετισμός του πρίτανη του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, του κ. Θεοδουλίδη, για προς τιμήν του αγαπητού συναδέλφου Κωνσταντίνου. Δεν έχει ήχο. Καλησπέρα και καλά Χριστούγεννα. Δυστυχώς δεν μπορώ να βρίσκομαι εκεί μαζί σας, αν και θα το επιθυμούσα σφόδρα, καθώς γνωρίζω τον Κωνσταντίνα εδώ και πολλά χρόνια, όχι μόνο μέσα από την ακαδημαϊκή του δραστηριότητα, αλλά και προσωπικά μέσα από παρέες, φιλικές συναντήσεις και φοβερές συζητήσεις. Είναι μια μέρα η σημερινή εξαιρετικά απαιτητική, καθώς τα άστρα ευθυγραμμίστηκαν και πολλά αναπτυξιακά project του Πανεπιστημίου ξεκινούν την υλοποίησή τους και απαιτεί την παρουσία μου σε σειρά παρουσιάσεων και εκδηλώσεων εντός της πόλης Δυτικής Μακεδονίας. Τώρα, μια τιμητική εκδήλωση για τον Κωνσταντίνα αποτελεί μια οφειλόμενη αναγνώριση σε έναν άνθρωπο που υπηρέτησε με πάθος τα ελληνικά γράμματα, τη γλωσσολογία και πάνω απ' όλα την εκπαίδευση. Ειδικός δεν είμαι, αλλά έχω καταλάβει ότι η γλωσσολογία δεν είναι απλώς η μελέτη των κανόνων, αλλά η μελέτη της ίδιας της ζωής και του πολιτισμού. Και ο Κώστας με το έργο του κατάφερε να φωτίσει τις πτυχές της νεοελληνικής διαλεκτολογίας, δίνοντας έμφαση στον πλούτο των τοπικών ιδιωμάτων, να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσα στην αυστηρή επιστημονική έρευνα και την εκπαιδευτική πράξη, να αναδείξει τη σημασία της γλώσσας ως ζωντανού οργανισμού που εξελίσσεται και καθρεφτίζει την κοινωνία μας. Ο σημερινός τόμος, με τα κείμενα τόσων συναδέλφων από διαφορετικές γενιές και χώρους, δείχνει ότι γύρω από το έργο του Κώστα συγκροτήθηκε μια κοινότητα σκέψης και πράξης. Κείμενα θεωρητικά και εμπειρικά που συνομιλούν μεταξύ τους και δεν αντιμετωπίζουν το έργο του τιμόμενου ως κλειστό κεφάλαιο, αλλά ως αφετηρία για νέες αναγνώσεις και νέες προκλήσεις. Επ' αυτού θέλω να ευχαριστήσω τις επιμελήτριες του τόμου, όλες και όλους τους συγγραφείς, καθώς και τον εκδοτικό οίκο, γιατί με το έργο τους δεν τιμούν μόνο ένα πρόσωπο, αλλά αναδεικνύουν και τον καλύτερο εαυτό του Δημόσιου Πανεπιστημίου. Ιδιαίτερη μνήα αξίζει η προσφορά του Κωνσταντίνα στη Δυτική Μακεδονία και ειδικότερα στο Πανεπιστήμιό της. Υπήρξε ένας από τους στυλοβάτες που βοήθησαν το Ίδρυμα να αποκτήσει κύρος. Σε δύσκολες περιόδους για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, επέλεξε να είναι παρόν, να συμμετέχει, να αναλαμβάνει ευθύνες, να περασπίζεται την ποιότητα των σπουδών, την αξία των μεταπτυχιακών προγραμμάτων, τη σύνδεση του Πανεπιστημίου με την κοινωνία. Όσον αφορά την προσωπική μας γνωριμία, ήταν ο πρώτος που με παρότρινε να βάλω υποψηφιότητα για πρίτανης και υπήρξε σύμβουλος στη μέχρι σήμερα πορεία μου. Από την συναναστροφή μαζί του, απόλαυσα συζητήσεις στο πλαίσιο μιας παρέας που έχει συσσωρεύσει με τα χρόνια αμέτρητη σοφία. Έμαθα πολλά για τους βλάχους, έμαθα πολλά για τη χρήση της κοινής λογικής στα ακαδημαϊκά δρόμενα. Έμαθα ότι η λέξη είναι δύναμη και η γνώση είναι ευθύνη. Είδα στην πράξη το «η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει». Βίωσα αυτό που είναι βαθιά πεποίθησή του, ότι η λειτουργία ενός πανεπιστημίου πρέπει να βασίζεται πρωτίστως στην ακαδημαϊκή παράδοση,
και όχι τόσο στην νομική υπερρύθμιση που στις μέρες μας αποτελεί μάστιγα για τα ιδρύματά μας. Θα ήθελα λοιπόν και προσωπικά και εκ μέρους του Πανεπιστημίου Κώστα να σε ευχαριστήσω θερμά για τη διαδρομή σου και για όσα προσέφερες όλα αυτά τα χρόνια στην επιστήμη της γλωσσολογίας, στη γλωσσική εκπαίδευση, στα τμήματα και στα προγράμματα σπουδών που υπηρέτησες, στις γενιές φοιτητριών και φοιτητών που πέρασαν από τα μαθήματά σου. Εύχομαι υγεία, δύναμη και κυρίως να συνεχίσεις να είσαι παρόν με τον τρόπο που ξέρεις κριτικά, δημιουργικά. Καλησπέρα. Ωραία, και πριν περάσουμε στις δικές μας εκ του σύνεγγυς τοποθετήσεις, θα ήθελα να απευθύνω ένα μήνυμα, ένα χαιρετισμό της κυρίας Άννας Χατζηπαναγιωτίδη, η οποία είναι καθηγήτρια διαπολιτισμικής και γλωσσικής αγωγής στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικς στην Κύπρο, και επειδή δεν μπόρεσε για προσωπικούς λόγους να είναι σήμερα, αν και το ήθελε οπωσδήποτε να είναι παρούσα, παρούσα τέλος πάντων, στην εκδήλωσή μας. Διαβάζω λοιπόν το σημείωμά της. Άννα, ελπίζω να το διαβάζω όπως πρέπει. Είναι μαζί μας διαδικτυακά. Για τον Κώστα Ντίνα, ως γλωσσολόγο, έχει μιλήσει το έργο του, όχι μόνο το διδακτικό εκπαιδευτικό τόσων χρόνων, αλλά κυρίως το ερευνητικό που μας έχει αφήσει ως παρακαταθήκη. Επομένως, παρέλκει να αναφερθώ ειδικότερα στο καθαρά γλωσσολογικό πεδίο. Μιλούν τα ίδια τα γεγονότα και τα πεπραγμένα. Επιλέγω λοιπόν να εστιάσω τις συνοπτικές επισημάνσεις μου σε ορισμένες όψεις που χαρακτηρίζουν όχι μόνο την ακαδημαϊκή, αλλά και την ανθρώπινη διαδρομή του. Ο Κώστας Ντίνας, στη συνάφειά του τόσο με τους συναδέλφους του, όσο και με τους μαθητές του, υπήρξε και είναι ευγενικός, φιλικός και ευπροσίγωρος. Άμεσος και ευθύς, ευγένεια απροσποίητη, φυσική, αληθινή. Η αφοσίωσή του στην επιστήμη της γλωσσολογίας και το σημαντικό έργο του ήταν για τον Κώστα καθήκον, λειτουργήμα και ηθική επιταγή. Συνοδά στοιχεία του ακαδημαϊκού του ρόλου η απλότητα, η μετριοφροσύνη και η φιλικότητα. Η πολύχρονη και πολύτροπη συνεργασία μου με τον Κώστα συνιστά μια εμπειρία καθόλου σημαντική. Εμπειρία που οριοθετείται στους όρους της υπευθυνότητας, της συνέπειας και της εντιμότητας. Επειδή με τον Κώστα δεν υπήρξαμε μόνο συνεργάτες αλλά και φίλοι, οφείλω να προσθέσω ότι τιμά τη φιλία και όποτε χρειαστεί είναι αλληλέγγυος με ανιδιοτέλεια. Πρέπει ακόμη να επισημάνω ότι σε ένα ακαδημαϊκό χώρο με έρηδες, αντιπαλότητες, αλληλοϋπονομεύσεις και τα συναφή, ο Κώστας έμεινε ακέραιος και δίκαιος. Όταν και όπου χρειαζόταν, αναλάβαινε την ευθύνη της έκθεσής του εντός εισαγωγικών στο φως της ημέρας, με διαφάνεια, χωρίς υπόγειες διαπλοκές. Η εν γέννη διαδρομή του καθοριζόταν από αξίες και ηθικά προτάγματα. Επειδή ακριβώς γνωριζόμαστε με τον Κώστα όχι μόνο από την ακαδημαϊκή πρακτική συνάντησή μας, αλλά και από την πολύχρονη φιλική σχέση μας, γνωρίζω και πρέπει να το πω ότι είναι μια προσωπικότητα πολυδιάστατη, πέραν του αφοσιωμένου ακαδημαϊκού γλωσσολόγου και δασκάλου. Τα ενδιαφέροντά του εκτείνονται και σε ποικίλα άλλα πεδία, κοινωνικά, πολιτικά κτλ. Η κοινωνία της Κοζάνης, στην οποία διαβεί και ο Κώστας γνωρίζει καλά, την ιδιαίτερη πνευματική πολιτισμική προσφορά του, πνευματικές εκδηλώσεις, βιβλιοθήκη, ψαλτική κτλ. Τέλος, δεν πρέπει να παραλείψουμε να αναφέρουμε ότι ο Κώστας Ντίνας ανήκει και στη γλωσσική φυλή των Βλάχων, με ό,τι αυτό συνεπάγεται πολιτισμικά. Η λατινογενής προέλευση της ιδιαίτερης γλώσσας τους δεν εμπόδισε τη διαμόρφωση ισχυρής ελληνικής εθνικής συνείδησης και θρησκευτικότητας. Το ετήσιο αντάμωμα των Ελλήνων Βλάχων επιβεβαιώνει τον πολιτισμικό πλούτο που ισκομίζουν στο σύγχρονο ελληνικό πολιτισμό, καθώς και την ισχυρή ελληνική ταυτότητά τους. Ο Κώστας είναι υπερήφανος για τη βλαχικότητά του. Τιμώντας σήμερα τον Κώστα Ντίνα, τιμούμε αξίες και αρχές. Σε ευχαριστώ, Κώστα μου, που στέκεσαι δίπλα μου στα δύσκολα. Όσοι είμαστε φίλοι του, είμαστε υπερήφανοι γι' αυτόν. Του εύχομαι τα καλύτερα. Μετά και από αυτόν τον πολύ συγκινητικό χαιρετισμό, νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε με το πάνελ και βέβαια, επειδή κυρίως οι επιμελήτριες είναι γυναίκες, θα δώσουμε το λόγο στον άντρα από εκεί, τον αγαπητό Γιάννη Σπαντιδάκη, πολύ καλό φίλο του Κώστα, πολύ καλό φίλο όλων μας, να πάρει το λόγο. Ευχαριστώ πολλά, κυρία Γαβριλίδου. Κυρίες και κύριοι,
Κυρίες και κύριοι, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητές φοιτήτριες και αγαπητοί φοιτητές, σήμερα δεν παρουσιάζομαι απλώς ένα ακόμη συλλογικό τόμο. Σήμερα κρατάμε στα χέρια μας ένα βιβλίο που γεννήθηκε από ευγνωμοσύνη, από επιστημονικό θαυμασμό, αλλά και από αγάπη. Ένα τόμο που επιχειρεί να συνομιλήσει με το έργο και την παρουσία του καθηγητή Κωνσταντίνα και ταυτόχρονα να πει ένα ευχαριστώ. Γιατί ο Κώστας Ντίνας δεν είναι απλώς ένα όνομα στο κατάλογο των διδασκόντων, ούτε εκπροσωπεί μόνο μια επιβλητική βιβλιογραφία σε ένα βιογραφικό σημείωμα. Είναι ένας άνθρωπος που εδώ και δεκαετίες διαμορφώνει τρόπους με τους οποίους σκεφτόμαστε τη γλώσσα, τη διδάσκουμε, την ακούμε μέσα στις κοινωνίες, στις κοινότητές μας. Έχει υπηρετήσει το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας από τις απαρχές του, στη Σχολή Κοινωνικών και Ανθρωπιστικών Επιστημών, με αντικείμενο τη γλωσσολογία, την ελληνική γλώσσα και τη διδακτική της. Απόφοιτος και διδάκτορας στις Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, από νωρίς στράφηκε σε γλωσσολογικές σπουδές, χωρίς ποτέ να κλειστεί σε ένα στενό ακαδημαϊκό πλαίσιο. Παράλληλα με τις πανεπιστημιακές του σπουδές παρακολούθησε μαθήματα ρουμανικής, βουλγαρικής και τουρκικής γλώσσας στη Σχολή Βαλκανικών Γλωσσών του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του ΕΜΟΥ. Μια επιλογή που φανερώνει κάτι πολύ ουσιαστικό. Την πεποίθηση ότι η ελληνική γλώσσα φωτίζεται καλύτερα όταν τη βλέπεις μέσα στο βαλκανικό πολυγλωσσικό της περίγυρο. Και αν όλα αυτά σκιαγραφούν τον επιστήμονα, υπάρχει ακόμα κάτι που δεν χωρά σε βιογραφικά, η μουσική. Ο Κώστας είναι και διπλωματούχος βυζαντινής μουσικής. Θα λέγαμε χωρίς υπερβολή ότι η σχέση του με τη γλώσσα είναι και σχέση μουσικής. Διακρίνει ρυθμούς, τονικές αποχρώσεις, μελωδίες διαλέκτων, μικροτονίες, κοινωνικών ποικιλοτήτων. Δεν είναι τυχαίο ότι στο ερευνητικό του έργο συναντιόνται η γλωσσική ποικιλότητα, η διαλεκτολογία, η ονοματολογία και οι γλώσσες των Βαλκανίων μαζί με τη διδακτική της νέας ελληνικής και τις νέες τεχνολογίες. Ο Κωνσταντίνας υπήρξε δάσκαλος και συνοδοιπόρος. Ένας καθηγητής που προσεγγίζοντας τη γλώσσα ως ζωντανό δυναμικό πεδίο κοινωνικής και ενεργητικής ανθρώπινης διαμεσολάβησης, έκανε τη γλώσσα να μοιάζει με εργαλείο κοινωνικής πράξης, μάθησης και δημιουργίας. Οι επιλογές λόγου, οι τρόποι έκφρασης και οι γλωσσικές πρακτικές δεν είναι ουδέτερες. Όπως έλεγε ο ίδιος, η γλώσσα δεν είναι απλώς μέσο επικοινωνίας. Είναι χώρος όπου συγκροτούνται κοινωνικοί ρόλοι, προσωπικές ταυτότητες και συλλογικές νοηματοδοτήσεις. Μέσα από αυτή τη ματιά η γλωσσική ποικιλία συνδέεται στενά με την κοινωνική διάσταση και την εκπαιδευτική πράξη. Το έργο του καλύπτει ευρύτατο φάσμα, από τη μελέτη του ίδιου του γλωσσικού φαινομένου και τις προκλήσεις του γλωσσικού μαθήματος, έως τη γλωσσική διαφοροποίηση, τους κοινωνικούς αποκλεισμούς, τη διαπολιτισμική προσέγγιση, την έννοια της δημιουργίας, τις αχαρτογράφητες τεχνολογικές ανατροπές, αλλά και τη μελέτη των διαλέκτων, όπου τονίζει ότι οι τοπικές γλωσσικές πρακτικές αποτελούν ζωντανή μαρτυρία κοινωνικής ιστορίας και πολιτισμικής μνήμης. Κάθε τομέας φωτίζεται με στοχασμό και με έμφαση στην εφαρμογή στην εκπαιδευτική πράξη. Ως ερευνητής, ο Κωνσταντίνας έχει να επιδείξει ένα έργο εντυπωσιακό σε έκταση και κυρίως ουσιαστικό σε βάθος. Περισσότερα από 30 βιβλία, μονογραφίες και συλλογικούς τόμους που έχει γράψει ή επιμεληθεί και πάνω από 200 άρθρα για τη γλωσσολογία και τη διδασκαλία της γλώσσας. Όμως, οι αριθμοί αυτοί, όσο εντυπωσιακοί κι αν είναι, δεν λένε τίποτα από μόνοι τους. Αυτό που δίνει νόημα σε αυτά τα νούμερα είναι ο τρόπος με τον οποίο αυτό το έργο έγινε σημείο αναφοράς για μια ολόκληρη κοινότητα δασκάλων, φοιτητών, νέων ερευνητών, ανθρώπων της πράξης, που βρήκαν στα κείμενά του εργαλεία, επιχειρήματα, παραδείγματα και πολλές φορές κουράγιο να συνεχίσουν. Ιδιαίτερα στην εφαρμοσμένη γλωσσολογία η συμβολή του υπήρξε καθοριστική. Στη μελέτη για τους πολυγραμματισμούς και τον σχολικό γραμματισμό ανέδειξε πως η γλώσσα στην τάξη λειτουργεί
ως κοινωνική πρακτική και όχι ως απλός κανόνας. Στη συλλογική έκδοση για το λόγο και τις ταυτότητες, η γλώσσα προσεγγίζεται ως μηχανισμός κοινωνικής κατηγοριοποίησης και συγκρότησης ταυτοτήτων, αναδεικνύοντας τη σύνδεση γλωσσικής ποικιλότητας, κοινωνικών σχέσεων και εκπαιδευτικής πράξης. Όπως σημειώνει, οι γλωσσικές επιλογές που κάνουμε καθημερινά διαμορφώνουν όχι μόνο τι λέμε, αλλά και ποιοι γινόμαστε. Στον χώρο της ανάλυσης έργου, λόγου και της δημόσιας σφαίρας ανέδειξε με οξυδέρκεια πως οι λόγοι εξουσίας, τα στερεότυπα, οι κοινωνικές ιδεολογίες εγγράφονται στις καθημερινές γλωσσικές πρακτικές. Στο έργο του για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, την ιδεολογία και τη γλώσσα υπογράμμισε ότι η ανάλυση λόγου δεν είναι ουδέτερη. Είναι εργαλείο κριτικής σκέψης και κοινωνικής ευθύνης. Ήταν επίσης από τους πρώτους που επεσήμαναν με συνέπεια ότι οι νέες τεχνολογίες αλλάζουν όχι μόνο τον τρόπο που γράφουμε και διαβάζουμε, αλλά και τον τρόπο που νοηματοδοτούμε τη γλώσσα και αναδομούμε τις ταυτότητές μας μέσα σε ψηφιακά περιβάλλοντα. Η δημιουργία νέων δρόμων για τους νέους ερευνητές υπήρξε εξίσου σημαντική. Μέσα από τις έρευνές τους για τη γλωσσική ιδεολογία και την επιτέλεση της ταυτότητας, δημιούργησε ένα χώρο όπου οι νέοι επιστήμονες μπορούν να κινηθούν με τόλμη, να πειραματιστούν με μεθόδους και να συνδέσουν τη θεωρία με την πράξη. Το έργο του ανοίγει πεδία για τη γλωσσική πολιτική, την κοινωνιογλωσσολογία, τους πολυγραμματισμούς, την ανάλυση λόγου, τα ψηφιακά περιβάλλοντα και τη διαπολιτισμική εκπαίδευση. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν ανακοινώθηκε η έκδοση του παρόντος τιμητικού τόμου, δεκάδες άνθρωποι από τον ακαδημαϊκό και τον εκπαιδευτικό χώρο έσπευσαν να εκφράσουν τη χαρά και την συγκίνησή τους. Σχόλια, ευχές, φωτογραφίες, αναμνήσεις, μια ολόκληρη ψηφιακή τελετή τιμής. Ξεδιπλώθηκε σε λίγες μέρες και εκεί αναγνωρίζει κανείς κάτι πολύ σημαντικό, ότι ο Κώστας Δίνας δεν άφησε μόνο παραπομπές στη βιβλιογραφία, αλλά άφησε και αφήνει βαθιά ίχνη στους ανθρώπους. Γιατί ο Κώστας Δίνας είναι πρώτα και πάνω απ' όλα δάσκαλος. Δάσκαλος στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, στα σχολεία όπου υπηρέτησε. Δάσκαλος στα παιδαγωγικά τμήματα του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, όπου γενιές νηπιαγωγών και δασκάλων έμαθαν μαζί του να βλέπουν τη γλώσσα όχι ως μάθημα γραμματικής, αλλά ως ζωντανή κοινωνική πρακτική. Δάσκαλος σε μεταπτυχιακά προγράμματα στην Ελλάδα και το εξωτερικό, όπου μετέδωσε το πάθος του για τη γλωσσολογία και την κριτική προσέγγιση της διδασκαλίας. Είτε στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο, Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, στην ενότητα Γλώσσα, Κοινωνία και Εκπαίδευση, είτε σε άλλα προγράμματα, η διδασκαλία του χαρακτηριζόταν από σαφήνεια, υπομονή, ευαισθησία και υψηλές απαιτήσεις. Οι φοιτητές δεν ήταν απλώς δέκτες γνώσης, αλλά συνομιλητές σε μια κοινή πορεία ενθαρρυμένοι να ανακαλύψουν το δικό τους δρόμο στη γλωσσολογική έρευνα και στην εκπαιδευτική πράξη. Όσοι είχαν την τύχη να τον ακούσουν σε αμφιθέατρα, σε ομαδικές συμβουλευτικές συναντήσεις, σε σεμινάρια, σε συναντήσεις, μιλούν για μαθήματα όπου συνδυαζόταν η βαθιά θεωρητική γνώση με τη ζεστασιά, το χιούμορ και μια σπάνια ικανότητα να συνομιλεί με τους φοιτητές και τις φοιτήτριες ως ισότιμους συνοδοιπόρους. Δεν υπήρξε ποτέ ο καθηγητής που κρύβεται πίσω από την έδρα. Αντίθετα, ήταν εκείνος που άνοιγε το χώρο σε ερωτήσεις, αμφισβητήσεις, αντιρρήσεις, δημιουργικές παρεκκλήσεις από το σύγγραμμα. Θέλω να μοιραστώ και μια προσωπική ανάμνηση σε μια δύσκολη αξιολόγηση φοιτητικής εργασίας. Συζήτηση είχε φτάσει σε αδιέξοδο ανάμεσα σε αυστηρές κρίσεις και επίοικες φωνές. Ο Κώστας με ηρεμία και καθαρότητα είπε: το ζήτημα δεν είναι να κλείσουμε δρόμους σε ένα φοιτητή, αλλά να του δείξουμε τι σημαίνει να στέκεσαι υπεύθυνα στο λόγο σου. Εκείνη η στιγμή ήταν ζωντανή,
διδασκαλία ακαδημαϊκής ηθικής και διδασκαλικής αριστείας, που συνδέεται με όλη τη δουλειά του και την παιδαγωγική του στάση. Σημαντικός σταθμός αυτής της πορείας υπήρξε το έργο του στη συνεχή επιμόρφωση εκπαιδευτικών. Υπηρέτησε ως καθηγητής και διευθυντής στο Περιφερειακό Επιμορφωτικό Κέντρο Κοζάνης, αλλά καθώς και ως σχολικός σύμβουλος φιλολόγων, προσφέροντας στήριξη και καθοδήγηση σε εκπαιδευτικούς της πράξης, συχνά σε δύσκολες συνθήκες. Εκεί ο ρόλος του δασκάλου συναντήθηκε με το ρόλο του συναδέλφου, όχι από πάνω προς τα κάτω, αλλά δίπλα. Και αν στα μάτια πολλών είναι κυρίως ο επιστήμονας και ο δάσκαλος, υπάρχει ένα ακόμη εξίσου σημαντικό κεφάλαιο. Ο Κώστας Δίνας ως διοικητικός τέλεχος του Πανεπιστημίου. Για πολλά χρόνια υπηρέτησε ως διευθυντής 4 μεταπτυχιακών προγραμμάτων σπουδών, υφαίνοντας προγράμματα που συνέδεσαν τη γλωσσολογία με την εκπαίδευση, την κοινωνία, τα μέσα, τα νέα τεχνολογικά περιβάλλοντα. Χάρη και στη δική του συμβουλή, μεταπτυχιακά προγράμματα όχι μόνο λειτουργήσαν, αλλά ρίζωσαν, ανανεώθηκαν, προσέλκυσαν νέους επιστήμονες, ανέδειξαν νέες θεματικές. Παράλληλα, ως πρόεδρος του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών, για 4 πλήρεις θητείες ανέλαβε το δύσκολο έργο της καθημερινής μέριμνας για ένα τμήμα που μεγαλώνει, αλλάζει, δοκιμάζεται μέσα σε μία δημόσια ανώτατη εκπαίδευση που δεν είναι ποτέ αυτονόητη. Ως πρόεδρος χρειάστηκε να πάρει αποφάσεις δυσάρεστες, να σταθεί ανάμεσα σε αντικρουόμενα αιτήματα, να προστατεύσει το Δημόσιο Πανεπιστήμιο, να υπερασπιστεί συναδέλφους και φοιτητές, να κρατήσει ζωντανό το όραμα μιας παιδαγωγικής σχολής που δεν αρκείται στη διαχείριση της καθημερινότητας, αλλά διεκδικεί το ρόλο της στο δημόσιο διάλογο για τη γλώσσα και την εκπαίδευση. Το διοικητικό έργο δεν αποτυπώνεται εύκολα ούτε σε άρθρα ούτε σε δείκτες. Συνήθως αποτυπώνεται σε κάτι πιο άειλο, αλλά εξαιρετικά χειροπιαστό. Στο κλίμα ενός τμήματος, στην αίσθηση ότι υπάρχει κάποιος που μας νοιάζεται, στην εμπιστοσύνη ότι οι αποφάσεις παίρνονται με κριτήριο το κοινό καλό. Όσοι συνεργάστηκαν με τον Κώστα Δίνα σε επιτροπές, συνελεύσεις, συμβούλια, συνόδους παιδαγωγικών τμήματων, μιλούν για ένα πρόεδρο που άκουγε, που άφηνε χώρο στις μειοψηφικές φωνές, που προσπαθούσε να χτίσει συνενέσεις χωρίς ποτέ να θυσιάζει τις αρχές του. Όλα αυτά θα ήταν ίσως ήδη αρκετά για να δικαιολογήσουν ένα τιμητικό τόμο. Κι όμως υπάρχει μια ακόμη διάσταση που αναδύεται έντονα από τις μαρτυρίες συναδέλφων, φοιτητών, συνεργατών. Ο Κώστας ως άνθρωπος. Ο συνάδελφος είναι εκείνος που θα στείλει εγκαίρως ένα σχόλιο σε ένα κείμενο, με προσοχή στη λεπτομέρεια, αλλά και με σεβασμό στη φωνή του άλλου. Είναι ο άνθρωπος που θα μοιραστεί την εμπειρία του χωρίς ίχνος αυταρχισμού, που θα υποστηρίξει τους νεότερους στην πρώτη τους δημοσίευση, στην πρώτη τους διάλεξη, στην πρώτη τους αίτηση για υποτροφία. Οι αναρτήσεις και τα μηνύματα για το παρόντα τόμο είναι γεμάτα από λέξεις όπως στήριξη, εμπιστοσύνη, γενεοδορία, σεβασμός, ανθρωπιά. Ως δάσκαλος είναι εκείνος που συχνά σιωπηρά υπενθυμίζει ότι η ακαδημαϊκή διαδρομή δεν μετριέται μόνο με δείκτες παραγωγικότητας, αλλά και με το πώς στεκόμαστε απέναντι στους ανθρώπους γύρω μας. Ότι έχει σημασία να θυμόμαστε τα ονόματα των φοιτητών μας, τις διαδρομές τους, τις δυσκολίες τους. Ότι η γλωσσολογία, όσο εξειδικευμένη κι αν είναι, αφορά τελικά ανθρώπους που μιλούν, σωπαίνουν, αγωνίζονται, αποκλείονται, διεκδικούν. Και εκεί ο Κώστας δεν περιορίστηκε στο ρόλο του παρατηρητή. Το έργο του για τη γλωσσική ποικιλότητα της διαλέκτου στις γλώσσες των Βαλκανίων δεν είναι μόνο επιστημονικό ενδιαφέρον, είναι μια βαθιά πολιτική στάση υπέρ των μικρών γλωσσικών φωνών, υπέρ των τοπικών κοινοτήτων, υπέρ όσων συχνά μένουν στο περιθώριο της δημόσιας γλωσσικής ιδεολογίας. Η γλωσσική ταυτότητα για τον Κώστα δεν είναι στατική. Είναι μια διαρκής επιτέλεση
μέσα σε κοινωνικές και γλωσσικές πρακτικές, όπου κάθε γλωσσική επιλογή, κάθε γλωσσική πράξη συμμετέχει στη συγκρότηση προσωπικών και συλλογικών ταυτοτήτων. Το λιτό βιογραφικό του σημείωμα στην προσωπική του ιστοσελίδα κλείνει με μια φράση απλή. Ότι είναι παντρεμένος με την Αθηνά Ινά και έχει 2 παιδιά, το Δημήτρη και τη Μυρτώ. Πίσω από αυτή την απλότητα κρύβεται μια ακόμη πλευρά. Ο Κώστας που μοιράστηκε αυτή την πορεία μέσα σε ένα οικογενειακό πλαίσιο που στήριξε και στηρίχτηκε, που κατάφερε να συνδυάσει τις απαιτήσεις της ακαδημαϊκής ζωής με τις καθημερινές συχνά σιωπηλές ευθύνες. Κυρίες και κύριοι, ο παρόν τιμητικός τόμος με τίτλο «Γλωσσολογία στην πράξη, συνομιλίες με το έργο του Κωνσταντίνου Ντίνα» δεν είναι απλώς συγκέντρωση κειμένων. Είναι ένα πολύφωνο ευχαριστώ. Είναι η απόδειξη ότι το έργο του δεν κλείνεται σε ένα συρτάρι, αλλά συνεχίζει να γεννά ιδέες, να προκαλεί ερωτήματα, να εμπνέει νέες ερευνητικές διαδρομές. Είναι με έναν τρόπο η συνέχιση του μαθήματος με άλλους όρους. Αυτή τη φορά είναι οι μαθητές, οι συνάδελφοι, οι φίλοι που παίρνουν το λόγο και του απαντούν ο καθένας και κάθε μια από τη δική του θέση. Κυρίες και κύριοι, η πανεπιστημιακή ζωή σπάνια προσφέρει στιγμές σαν τη σημερινή. Συνήθως τρέχουμε από υποχρέωση σε υποχρέωση, από συνεδρίαση σε συνεδρίαση, από προθεσμία σε προθεσμία. Σήμερα όμως μας δίνεται η ευκαιρία να σταματήσουμε λίγο και να αναγνωρίσουμε δημόσια κάτι που όσοι και όσες βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα το ξέρουμε καλά από την πράξη. Ότι ο Κώστας Ντίνας υπήρξε και εξακολουθεί να είναι ένας από τους ανθρώπους που έδωσαν περιεχόμενο στη λέξη πανεπιστήμιο. Ως επιστήμονας άνοιξε δρόμους στη μελέτη της ελληνικής γλώσσας και τη διδασκαλία της. Ως δάσκαλος διαμόρφωσε συνειδήσεις, ενέπνευσε επιλογές ζωής, στήριξε νέες πορείες. Ως διοικητικός κράτησε όρθιες δομές, έδωσε μορφή σε προγράμματα, υπερασπίστηκε ένα δημόσιο δημοκρατικό πανεπιστήμιο. Ως άνθρωπος στάθηκε με σεμνότητα, γενναιοδωρία και ουσιαστική ανθρωπιά δίπλα σε όσους τον χρειάστηκαν. Ο τόμος που παρουσιάζουμε σήμερα είναι ένα μικρό αντίδωρο. Δεν αρκεί να χωρέσει όσα έχει ο ίδιος προσφέρει. Είναι όμως μια υπόσχεση ότι οι συνομιλίες με το έργο του Κώστα Ντίνα θα συνεχιστούν, ότι οι ιδέες του θα βρουν νέες μορφές, ότι οι φωνές εκείνους που βοήθησε να ακουστούν θα συνεχίσουν να μιλούν ίσως και πιο δυνατά. Αγαπητέ Κώστα, εκ μέρους όσων δούλεψαν για αυτόν τον τόμο, εκ μέρους των συναδέλφων και των φοιτητών που σε συντρόφευσαν όλα αυτά τα χρόνια, θα ήθελα να σου πω μόνο το εξής. Σε ευχαριστούμε από καρδιάς για τη γλωσσολογία, για τη γλώσσα, για το πανεπιστήμιο, αλλά πάνω απ' όλα για τους ανθρώπους που στάθηκαν πιο ψηλά, ταπεινά υψηπετείς, πιο σίγουροι, πιο τολμηροί, επειδή κάποια στιγμή εσύ βρέθηκες στον δρόμο τους. Και όπως λέει ο ποιητής μας, ο Γιάννης Ρίξος, άξιζε που υπήρξαμε για να συναντηθούμε. Σε ευχαριστούμε για όλα. Για τον τόμο θα μιλήσουμε τώρα και οι επιμελήτριες. Θα ξεκινήσουμε αλφαβητικά όπως είμαστε και στον τόμο, παρατηθέμεθα. Θα τοποθετηθεί λοιπόν τώρα η κυρία Ζωή Γαβριλίδου, η οποία είναι καθηγήτρια στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Τράκης και επισκέπτρια τώρα προς το παρόν καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Δεν ξέρω τι άλλες ιδιότητες, αυτό είναι. Ευχαριστώ πολύ. Βέβαια, μετά την ομιλία του Γιάννη, δεν ξέρω τι έχει απομείνει να πούμε. Έχω μια αγωνία. Λοιπόν, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι,
Η αφορμή να βρεθούμε εδώ σήμερα είναι η βιβλιοπαρουσίαση του τόμου «Γλωσσολογία στην πράξη», συνομιλώντας με το έργο του Κωνσταντίνα. Ο βαθύτερος όμως λόγος είναι για να τιμήσουμε τον συνάδελφο, δάσκαλο, φίλο, ερευνητή, άνθρωπο με αλφα κεφαλαίο, Κωνσταντίνα. Ένα γλωσσολόγο που δεν αντιμετώπισε ποτέ τη γλώσσα ως αφηρημένο σύστημα, αν και αυτό διδάσκουμε στους φοιτητές μας, που είναι αποκομμένο από τον άνθρωπο και την κοινωνία, αλλά ως ζωντανή πρακτική, ως πεδίο διαλόγου, εκπαίδευσης, πολιτισμού και ευθύνης. Ένα γλωσσολόγο από εκείνους που πίστεψαν και απέδειξαν ότι η γλωσσολογία δεν τελειώνει στο άρθρο ή στο συνέδριο, αλλά συνεχίζεται στην τάξη, στο σχολικό εγχειρίδιο, στη γλωσσική πολιτική και έχει κάνει πάρα πολλά, στη διαμόρφωση κριτικά εγγράμματων πολιτών. Γι' αυτό και ο τίτλος του τόμου που παρουσιάζουμε σήμερα δεν είναι τυχαίος. Συνομιλεί με έναν επιστήμονα που σε όλη τη διαδρομή του επέλεξε να συνομιλεί. Να συνομιλεί με τους φοιτητές του, με τους συναδέλφους του, με την εκπαιδευτική πράξη, με τα δεδομένα. Η επιστημονική δράση του Κωνσταντίνα, το ανέφερε πιο μπροστά και ο Γιάννης, είναι μακροχρόνια, πολυσχηδής, πλούσια και αυτό αντικατοπτρίζεται εξάλλου και στις θεματικές του τόμου που παρουσιάζουμε. Γι' αυτές θα μιλήσει πιο διεξοδικά η Μαρίνα, από ό,τι ξέρω. Καλύπτει θεματικές που διατρέχουν τη σύγχρονη γλωσσολογία, τη διδακτική της γλώσσας, τη γλωσσική αγωγή και τον γραμματισμό, πάντα με επίκεντρο τον μαθητή, τον διδάσκοντα και το κοινωνικό πλαίσιο χρήσης της γλώσσας. Η πλούσια εργογραφία του, που αποτυπώνεται στις σελίδες 249 με 268 του τόμου και είμαι βέβαιη ότι έχει ήδη εμπλουτιστεί με νεότερες προσθήκες, μαρτυρά, έτσι ακριβώς, μαρτυρά μια σπάνια παραγωγικότητα, η οποία όμως δεν είναι ποτέ αυτός σκοπός. Είναι αποτέλεσμα αφοσίωσης, εργατικότητας, γνήσιου ενδιαφέροντος για τη γλωσσολογία και την παιδεία. Και αυτή ακριβώς η στάση οδήγησε σε μια ευδόκιμη και ουσιαστική θητεία στο Πανεπιστήμιο, όπως την περιέγραψε και ο Πρίτανης νωρίτερα, όπως την περιέγραψε και ο Γιάννης νωρίτερα, με αποτύπωμα που ξεπερνά το στενό ακαδημαϊκό πλαίσιο, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν είχα τη χαρά να τον έχω δάσκαλο. Θα το ήθελα πολύ. Ξέρω όμως από τους μαθητές του ότι υπήρξε μιλήχιος δάσκαλος, χωρίς να φίδεται χρόνου προς αυτούς και γνήσιας αγάπης. Ένας δάσκαλος που ενέπνεε ασφάλεια και εμπιστοσύνη, πολύ σημαντικό, δεν το βλέπουμε πολύ συχνά, που ενθάρρυνε τον διάλογο και τη σκέψη και που στάθηκε δίπλα στους νέους ανθρώπους, όχι μόνο ως επιστήμονας, αλλά και σαν συνοδοιπόρος στη μαθησιακή τους πορεία. Και ίσως αυτό να είναι η μεγαλύτερη μαρτυρία για έναν ακαδημαϊκό δάσκαλο, όταν οι φοιτητές του χρόνια μετά μιλούν για αυτόν με ευγνωμοσύνη, σεβασμό και βαθιά εκτίμηση, όπως κάνουν οι μαθητές του Κωνσταντίνα σήμερα. Υπενήχθηκε πιο μπροστά για τις αναρτήσεις στα social media ο αγαπητός Γιάννης, πραγματικά αυτό ισχύει. Για πολλούς όμως από εμάς, ο Κώστας υπήρξε σημείο αναφοράς, ακόμα και αν δεν τον είχαμε δάσκαλο. Ένας πανεπιστημιακός που άκουγε πραγματικά, που στήριζε με διακριτικότητα όταν κάτι του ζητούσαμε, που άνοιγε δρόμους χωρίς να επιβάλλεται και χωρίς να διεκδικεί προβολή. Ο συνάδελφος και φίλος ξεχωρίζει για το ήθος του, τη σεμνότητα, την γενεοδορία και την ειλικρινή του διάθεση για συνεργασία, αλλά και την συνέπεια, την εντιμότητα και τη σταθερότητα λόγου και πράξης. Τον θυμάμαι στα εκλεκτορικά και μάλιστα σε κάποια δύσκολα, για την ψυχραιμία και την ικανότητά του να γεφυρώνει απόψεις, να αποφορτίζει εντάσεις και να λειτουργεί συνθετικά, ακόμα και σε συνθήκες υψηλής έντασης. Σε ένα χώρο που δεν είναι πάντα εύκολος, το γνωρίζουμε όλοι, το ανέφερε πιο μπροστά και η Άννα, το ανέφερε ο Γιάννης, ο Κώστας Δίνας υπενθυμίζει με τη στάση ζωής και εργασίας του ότι η επιστήμη προοδεύει όταν μοιράζεται και όταν στηρίζεται σε σχέσεις εμπιστοσύνης και αμοιβαίου σεβασμού. Γι' αυτό και για μένα ανήκει στη σπάνια κατηγορία που ονομάζω, αν και συνάδελφος, φίλος. Τώρα, ήθιστε σε τέτοιου τύπου παρουσιάσεις να υπάρχει μια δόση υπερβολής. Πιστέψτε με, σε όσα είπα δεν υπάρχει ούτε ίχνος υπερβολής. Ισχύουν όλα στο έπακρον.
Τώρα θα ήθελα να πω και δύο λόγια και να κλείσω με αυτό για τον τόμο. Το φθινόπωρο του 2023, σαν να ήμασταν συνεννοημένες, επικοινωνήσαμε με τη Μαρίνα και την Νικολέτα και είπαμε πως θα έπρεπε να αναλάβουμε να ετοιμάσουμε έναν τόμο για τον Κώστα τον Τίνα με μεγάλη αγάπη και πνεύμα σεβασμού και εκτίμησης προς τον εκλεκτό συνάδελφό μας. Το Γενάρη του 2024 ανέτρεξα στα mail Μαρίνα και Νικολέτα, αρχίσαμε να δουλεύουμε συστηματικά, εμπλέξαμε και τον μεταδιδακτορικό μου φοιτητή που δεν είναι σήμερα εδώ, τον Μανώλη τον Κοσκινά, να μας βοηθά, σηκώσαμε μανίκια και αρχίσαμε συστηματική δουλειά. Ήμασταν ένα περίεργο τρίγωνο. Ρέθυμνο, Γιάννενα Αθήνα και Σικάγο. Και παρά την τεράστια απόσταση που μας χώριζε και τη διαφορά στο time zone, η συνεργασία προχώρησε απρόσκοπτα και ήταν ένα όμορφο δημιουργικό ταξίδι. Η Μαρίνα δε είχε την εξαιρετική ιδέα να απευθυνθούμε στις εκδόσεις Δύσιγμα και πραγματικά την ευγνωμονώ γι' αυτό, όχι μόνο γιατί το τελικό αποτέλεσμα, όπως μπορείτε να δείτε, είναι αισθητικά άψογο, αλλά και γιατί η συνεργασία με τον εκδοτικό ήταν αβίαστη σε όλες τις φάσεις παραγωγής του βιβλίου και ειλικρινά ευχαριστώ από καρδιάς τον Γιάννη Μούργο, πάντα δεν ξέρω πού να τονίσω, Μούργο ή Μουργό, έτσι, την Εφέλη Ταμία και όλους όσους συνεργάστηκαν για το βιβλίο αυτό. Θερμές ευχαριστίες επίσης και σε όλους τους συναδέλφους που μας εμπιστεύτηκαν κείμενά τους. Ξέρουμε ότι είμαστε όλοι πιεσμένοι, αλλά όλοι με μεγάλη χαρά δέχτηκαν και τήρησαν και τις προθεσμίες. Δεν θυμάμαι να είχαμε μεγάλες καθυστερήσεις, εκτός από μερικές που βλέπω κατά εκεί. Λοιπόν, τώρα, ο Ναπολέων Μίτσης δεν είναι σήμερα μαζί μας, η Πέννη Καμπάκη, ο Γιώργος ο Παπαναστασίου, η Άννα η Αναστασιάδη, η Ελένη Γρήβα, ο Γιώργος Οξιδόπουλος. Πολλοί από αυτούς μας παρακολουθούν τώρα. Τον έχω τώρα εδώ, με τη σειρά όλους θα τους πούμε. Ο Δημήτρης ο Κουτσογιάννης, το Ζεύγος Κατσούδα και Μαγωγό Κατσούδα που είναι εδώ, την είδα, η Ευγενία Μαβουλά, έτσι, ο Θανάσης Μιχάλης, πάντα μπέρδευα, δεν ήξερα ποιο είναι το όνομα και ποιο το επίθετο. Μην ξεχάσω λοιπόν. Επίσης η Άννα Χατζηπαναγιωτίδη με την κυρία Ορφανίδη, ο Αργύρης ο Αρχάκης, η Αναστασία Ιστάμου, η Τζίνε Καλογύρου που επίσης πρέπει εδώ να είναι, ο Νίκος ο Μαθιουδάκης, επίσης η κυρία Γάκη με τον Γιάννη το Σπαντιδάκη, και ο Ασημάκης ο Φλιάτουρας, ο οποίος δεν είναι εδώ, είναι στην Αλβανία αυτή τη στιγμή, με τον κύριο Μίτση. Επίσης μπέρδευα κι εγώ, δεν ήξερα ποιος κύριος Μίτσης είναι αυτός. Είναι νεότερος από ό,τι κατάλαβα. Τώρα, φυσικά, Μαρίνα και Νικολέτα, τώρα που δοκιμάσαμε αυτή τη συνεργασία, μέσα από τον παρόντο τόμο, νομίζω ότι ανοίγεται ένας γόνιμος δρόμος για να σχεδιάσουμε και άλλες ανάλογες συνεργασίες για το μέλλον, κορίτσια. Και σας ευχαριστώ θερμά για την άψογη συνεργασία, τη συνέπεια, τον επαγγελματισμό και τη δημιουργική ανταλλαγή ιδεών που χαρακτήρισαν όλη τη διαδικασία. Ήταν πραγματικά χαρά να δουλέψουμε μαζί. Και επιτρέψτε μου να κλείσω τη σύντομη αυτή παρουσίαση με μια ευχή προς τον τιμόμενο. Κώστα μου, σου εύχομαι πάνω απ' όλα υγεία, γαλήνη και δημιουργική συνέχεια. Να συνεχίσεις να συνομιλείς με τη γλώσσα, την επιστήμη και τους ανθρώπους με την ίδια σοφία και γενεοδορία και σεμνότητα που σε χαρακτηρίζουν και να εξακολουθείς να εμπνέεις με τη σκέψη, το ήθος και την ανθρωπιά σου. Εύχομαι η διαδρομή σου να συνεχίσει να δικαιώνεται μέσα από το έργο σου, όπως έγινε ως τώρα, τους ανθρώπους που δίδαξες και στήριξες και τη βαθιά εκτίμηση που τρέφουμε όλοι όσοι είχαμε την τύχη να σε γνωρίσουμε και να συμπορευτούμε μαζί σου. Εύχομαι τέλος να χαρείς τούτον εδώ τον τόμο. Και τώρα λοιπόν, σε αυτό το παιχνίδι που αλλάζουμε το ποιος γλέτη, είναι μεγάλη χαρά να παρουσιάσει και η Μαρίνα, η Τζακώστα, από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, αγαπητή συνάδελφος, φίλη, τι θέλει να μας πει, τι θέλει να μοιραστεί μαζί μας για αυτήν την ωραία βραδιά σήμερα, για τον αγαπητό Κώστα και για τη συνεργασία. Καλησπέρα και από μένα, φίλες και φίλοι, συμφοιτητές, συμφοιτήτριες, φοιτητές, φοιτήτριες. Επειδή συνήθως δεν είμαι η πρώτη που παρουσιάζει σε τέτοιες εκδηλώσεις και επειδή είμαι σχεδόν σίγουρη ότι οι προλαλήσαντες και οι προλαλήσαντες θα με έχουν καλύψει, δεν γράφω κείμενα, γράφω μόνο σημεία στα οποία θα ήθελα να προσθέσω, διανθίζοντας ό,τι υπόθηκε μέχρι σήμερα, μέχρι τώρα. Αλλά γενικότερα έχω μια δυσκολία να μιλήσω από κειμένου για έναν άνθρωπο
και γενικά για τους ανθρώπους από τους οποίους έχω ευεργετηθεί σε πολλαπλά επίπεδα και όχι μόνο στον ακαδημαϊκό αλλά και στον προσωπικό. Είναι η δεύτερη φορά σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα που έπρεπε να το κάνω αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ που αυτή τη βραδιά που θα μιλήσω για τον Κώστα είναι εδώ και η δασκάλα μου, η αγαπημένη από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, η Ιωάννα η Κάπα, που και αυτή πριν από λίγο καιρό συνταξιοδοτήθηκε και είναι ομότιμη καθηγήτρια, οπότε μοιραία θα αναφερθώ και σε αυτήν μέσα από αυτή την εισήγησή μου. Από τον Κώστα, λοιπόν, έχω ευεργετηθεί με την έννοια ότι έχω διδαχτεί σε πολλά διαφορετικά επίπεδα και παιδεία και σίγουρα πλην του ακαδημαϊκού. Πρώτα, σε ερευνητικό επίπεδο, νομίζω ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τον τόμο χωρίς να μιλήσουμε για τον Κώστα, διότι ακριβώς ο κύριος Δίνας ήταν η πηγή της έμπνευσης για τη δημιουργία αυτού του τόμου. Μιλούμε για τον τόμο, ταυτόχρονα μιλούμε για τη γλωσσολογία συνολικά. Και το λέω αυτό ότι μιλώντας για τον Κώστα, μιλώ για τη γλωσσολογία συνολικά. Το λέω γιατί όποιο θέμα κι αν με το οποίο προσπάθησα να καταπιαστώ, δεν υπήρχε κάτι στο οποίο να μην είχε γράψει κάτι ο Ντίνας. Και μιλάω και για θεωρητικά θέματα, θεωρητικά που αφορούν τις διαλέκτους και εφαρμοσμένα θέματα που αφορούσαν τη διδασκαλία της γλώσσας. Και μου έδωσε λίγο κουράγιο ο Κώστας, γιατί ως άνθρωπος γενικά δεν μ' αρέσει να στέκομαι σε ένα πολύ συγκεκριμένο πεδίο και βλέποντας ότι άλλοι δάσκαλοι ξανοίγονται, λέω μπορώ να το κάνω και αυτό. Πήρα αυτό το κουράγιο, γιατί πολύ συχνά έχουμε αυτό το στερεότυπο στο χώρο μας, ότι είσαι στο πεδίο σου και μπορείς να ασχοληθείς μόνο με αυτό, δεν μπορείς να μπεις σε άλλα χωράφια. Ξεχνάμε όμως ότι όταν είσαι δάσκαλος και δεν είσαι μόνο ερευνητής, και εμείς στο Πανεπιστήμιο είμαστε μέλη διδακτικού και ερευνητικού προσωπικού και πρώτα διδακτικού και μετά ερευνητικού, το ξεχνάμε ότι για τους δασκάλους οτιδήποτε λέγεται μέσα στην τάξη είναι η πηγή έμπνευσης ή η πηγή ή η αφετηρία για την επόμενη έρευνά μας. Οπότε οτιδήποτε λεγόταν μέσα στην τάξη σαν απορία, σκεφτόμουν, ωραία, πάμε τώρα να το ελέγξουμε. Τι γίνεται ερευνητικά με αυτό και όχι να σταθούμε μόνο σε ό,τι θεωρητικό λέγεται μέχρι τώρα, και τον ευχαριστώ για αυτό το κουράγιο που μου έδωσε. Θεωρητική γλωσσολογία και διαλεκτολογία, λοιπόν, διδασκαλία των μητρικών και δεύτερων γλωσσών, διγλωσσία και πολυγλωσσία, διαπολιτισμική γλωσσική διδασκαλία, διδασκαλία των διαλέκτων εκτός από τη θεωρητική τους προσπέλαση, όψεις της κοινωνιογλωσσολογίας διάφορες. Ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια το ανέφερε ο Γιάννης για τον γραμματισμό. Νομίζω ότι ο Κώστας μαζί με τον αείμνηστο Σοφρόνη Χατζησαβίδη και με τον Δημήτρη Κουτσογιάννη είναι οι άνθρωποι που έφεραν τον κριτικό γραμματισμό στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να ασχολείται με κριτικό γραμματισμό και να μην παραπέμπει σε αυτούς. Διαμόρφωσαν λοιπόν την συνείδησή μας γύρω από τον κριτικό γραμματισμό και γι' αυτό και ενεπλάκησαν πάρα πολύ ενεργά στα προγράμματα σπουδών για την Ελλάδα. Η τελευταία του ενασχόληση, νομίζω στα όρια πριν και μετά τη σύνταξη, ήταν με την τεχνητή νοημοσύνη. Διοργάνωσαν μαζί και με το Γιάννη ένα πάρα πολύ ωραίο συνέδριο στην Κρήτη. Ίσως ήταν το πρώτο συνέδριο για την τεχνητή νοημοσύνη σε σχέση με την εκπαίδευση. Και ήδη έχει βγει ένας πάρα πολύ ενδιαφέρον τόμος με τα πρακτικά αυτού του συνεδρίου. Εκεί θα το μάθουμε εγκαίρως, έτσι, δεν μας το είπε. Εκεί νομίζω ότι είδα μια από τις πιο μεγάλες ευλογίες που μπορεί να ζήσει ένας δάσκαλος ακαδημαϊκός που είναι και γονιός, δηλαδή να δίνει μια ανακοίνωση μαζί με το παιδί του. Και τότε ήταν μια ομιλία που έδωσε με τον Δημήτρη, τον Ντίνα, και ως ίσος προς ίσο, και μάλιστα σε πολλά ερωτήματα που είχαμε για το πώς πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε αυτό, πώς πρέπει να εκφραστούμε ως προς μια διάσταση της γλώσσας, έτσι έβλεπα με τόση ευγνωμοσύνη εκ μέρους μου τη γλύκα με την οποία ο Κώστας απευθυνόταν στο γιο του για να μας δώσει την απάντηση. Είναι μια πολύ μεγάλη ευλογία, νομίζω, για ένα γονιό αυτή να συνυπάρχει με το παιδί του, αν μπορεί να συμβεί αυτό. Τώρα, για το ακαδημαϊκό, παύλα διοικητικό επίπεδο μίλησε και ο Γιάννης πριν, μίλησε και ο κύριος Θεοδουλίδης. Εγώ θα σταθώ πέρα από την προσφορά, όποια είχε που την ξέρουν καλύτερα οι άλλοι μέσα από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Αυτό που έχω να πω είναι ότι
Ο Κώστας θα μπορούσε με το βιογραφικό που έχει να βρίσκεται σε οποιοδήποτε πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, σε μη περιφερειακό πανεπιστήμιο, σε μη ακριτικό πανεπιστήμιο, στα πανεπιστήμια των μεγάλων αστικών κέντρων. Παρ' όλα αυτά προτίμησε να μείνει σε περιφερειακό πανεπιστήμιο, νομίζω ενσυνείδητα, γιατί συνέχισε να αγωνίζεται και για τους άλλους τομείς τους οποίους υπήρξε της εκπαίδευσης. Δεν έχει σταματήσει να συνομιλεί με τους δασκάλους της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και τις καθηγητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, να βρίσκεται διαρκώς στα σχολεία, χωρίς να κάνει κάτι που είναι σημάδι των καιρών, και θα το πω και αυτό, μιας και συνήθως δεν κρύβω τα λόγια μου, να πηγαίνουμε από θέση σε θέση και από πανεπιστήμιο σε πανεπιστήμιο, εξυπηρετώντας μόνο τα προσωπικά μας συμφέροντα, είτε είναι ακαδημαϊκά αυτά, είτε επαγγελματικά, αλλά μένοντας εκεί και προσφέροντας με όσες αντικσοότητες μπορεί να έχει το διοικητικό ή διοικητική ενασχόληση με δύσκολα θέματα. Οπότε τον ευχαριστούμε, νομίζω, όλοι και για την προσφορά του σε ένα κριτικό πανεπιστήμιο, όπως είναι το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Τώρα, σε προσωπικό επίπεδο, και εγώ δεν είχα την τύχη και τη χαρά να τον έχω δάσκαλο, τον είχα όμως από πολύ νωρίς στα διαβάσματά μου. Η Ιωάννα η Κάπα, παρόλο που μου έμαθε θεωρητική γλωσσολογία, μου άνοιξε το δρόμο στο να δω και πού βρίσκεται η εφαρμοσμένη γλωσσολογία, και ο Κώστας ο Ντίνας ήταν ένα από τα πρώτα ονόματα που μου έδειξε στα οποία θα έπρεπε να απευθυνθώ βιβλιογραφικά. Έτσι, τον έμαθα από τη βιβλιογραφία, τον είδα να υπάρχει σε ομιλίες μου, σε συνέδρια, και εγώ έτρεμα, που έβλεπα ότι από κάτω συνήθως ήταν σαν ζεύγος ο Σοφρόνης Χατζησαβίδης και ο Κώστας Ντίνας. Μια χαρά ήταν, εγώ πούσε κάτω από κάτω. Παναγία μου. Εγώ τον είχα υπόπτη και δεν φοβήθηκα. Τον γνώρισα επίσης μέσα από εκλεκτορικά μου. Ο πιο γλυκός επόπτης που μπορείτε να φανταστείτε, παρά την αντίθετη άποψη που μπορεί να έχει που έχουν πολλοί. Εκτός λοιπόν από τα διαβάσματα και από τα συνέδρια, τον γνώρισα από το ήθος του και τη στάση του μέσα στα εκλεκτορικά μου, που πάλι χωρίς να με ξέρει καθόλου με έκρινε μόνο μέσα από τη δουλειά μου, και αυτό που πρόβαλε πάντα ήταν το να δίνουμε χώρο στους νέους επιστήμονες, το να αξιολογούμε χωρίς εμπάθεια τα γραπτά τους και να αναγνωρίζουμε τη δυναμική τους. Και φυσικά τον γνώρισα και στο ΕΑΠ, στο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών επιστήμες της αγωγής, που και εκεί πάλι, χωρίς να με ξέρει, με κάλεσε στην ενότητα την οποία συντόνιζε, μου έδινε μεταπτυχιακές εργασίες. Ένα από τα πράγματα που έκανε ο Κώστας ήταν να μοιράζει τις μεταπτυχιακές εργασίες, παρά να τις κρατάει και να κερδίζει χρήματα. Αν το δούμε και αποκλειστικά με την οικονομική διάσταση των πραγμάτων. Έτσι. Αλλά ο Κώστας μοίραζε και χρήματα, αν το δούμε έτσι, αλλά μοίραζε και προκλήσεις στους συναδέλφους του για να μπορούν να ενασχοληθούν με περισσότερα θέματα. Εγώ θα τολμήσω να πω ότι το κομμάτι της διδασκαλίας των διαλέκτων πάλι το έφεραν ο Κώστας ο Ντίνας με το Σοφρόνη το Χατζησαβίδη στην ελληνική βιβλιογραφία, και έκτοτε, από τη στιγμή που άρχισαν να ασχολούνται αυτοί, τα τελευταία περίπου πιο εντατικά 10 χρόνια, αρχίσαμε και όλοι οι υπόλοιποι να ασχολούμαστε με τη διδασκαλία των διαλέκτων, και νομίζω πια ότι στα σχολεία και ειδικά στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση έχει αρχίσει να γίνεται συνείδηση το πόσο σημαντικό είναι να φέρουμε τη γλωσσική ποικιλότητα στα σχολεία, δείχνοντάς την ως μέρος του εύρους και του βάθους του πλούτου της ελληνικής γλώσσας, και όχι ως κάτι αποκλίνον και περιφερειακό, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Για να φέρω κι εγώ ένα προσωπικό παράδειγμα, όπως έφερε ο Γιάννης, και ίσως ο Κώστας να μην το θυμάται, 2 μέρες πριν από την ημερίδα που κάναμε στο Ρέθυμνο για τις διαλέκτους και τη θεωρητική τους προσπέλαση και την προσπάθεια ενσωμάτωσής τους στην εκπαίδευση το 2014, στο πλαίσιο ενός προγράμματος που είχα από το Ίδρυμα Λάτσι, 2 μέρες λοιπόν ακριβώς πριν την ημερίδα, πέθανε ο Σοφρόνης Χατζησαβίδης. Πώς να το ξεχάσω. Είχα κάνει εγώ το check-in και ήμασταν έτοιμοι να φύγουμε την άλλη μέρα του πρωί. Ακριβώς. Με παίρνει λοιπόν, δεν ξέρω αν θυμάσαι τα επόμενα που έγιναν. Με παίρνει λοιπόν το βράδυ την προπαραμονή της ημερίδας ο Γιώργος ο Παπαναστασίου και μου λέει:
Ξέρεις Μαρίνα, συνέβη αυτό και δεν μπορεί να έρθει κανείς μας στην Κρήτη. Αλλά θα δω, θα το συζητήσω με τα παιδιά και θα επανέλθω. Εγώ κοκάλωσα. Αφενός για το νέο που έμαθα που ήταν τόσο ξαφνικό, αφετέρου γιατί εγώ τώρα τι κάνω. Όλα τα εισιτήρια κλεισμένα, τα ξενοδοχεία κλεισμένα, ο κόσμος ενημερωμένος, η αίθουσα εκ των υστέρων είδαμε ότι ήταν γεμάτη και ο κόσμος περίμενε να μάθει από αυτήν την ημερίδα. Με παίρνει λοιπόν μερικές ώρες αργότερα, μετά τα μεσάνυχτα, ξανά ο Γιώργος ο Παπαναστασίου και μου λέει «Ξέρεις, ο Κώστας ο Ντίνας είπε ότι θα κατέβουμε όλοι». Και μόνο ο Κώστας θα έλειπε, γιατί έπρεπε να είναι στην κηδεία του Σοφρόνη και να εκφωνήσει τον επικίδιο. Και η μερίδα έγινε επειδή ο Κώστας είπε «Όχι, θα κατέβετε όλοι», γιατί και ο Σοφρόνης κανονικά και όλοι μας θα κατεβαίναμε. Το κείμενο στον τόμο, ο οποίος ο τόμος τον επιμελήθηκα εγώ, αλλά είναι όλων αυτών των ανθρώπων τόμος και ήταν επίσης αφιερώθηκε στη μνήμη του Σοφρόνη Χατζησαβίδη. Είναι σημείο αναφοράς όσον αφορά τη διδασκαλία των διαλέκτων και υπάρχει επειδή ο Κώστας είχε πάρει τότε αυτήν την γενναία απόφαση και μάλιστα είχες ολοκληρώσει το κείμενο, αν δεν το είχες γράψει όλο, είχες ολοκληρώσει το κείμενο που είχε ετοιμάσει ο Σοφρόνης για αυτόν τον τόμο. Αυτά λοιπόν δεν μπορούμε να τα ξεχάσουμε. Επομένως, επίσης, σαν δάσκαλος και σαν πολλές φορές δεν μπορούσαμε να ξεχωρίσουμε το αν ήταν δάσκαλός μας ή αν ήταν συνάδελφός μας, γιατί εκεί που του λέγαμε κάτι και ήμασταν πάρα πολύ χαρούμενοι ότι το ξέραμε μόνο εμείς και το λέγαμε πρώτοι, μας έλεγε «Ναι, αλλά ξέρεις, υπάρχει και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό που δεν έχεις λάβει υπόψη και θα πρέπει να λάβεις», οπότε δεν έχει σταματήσει με όλη την καλοσύνη του και την ευγένειά του που έχει να μας υπενθυμίζει ότι ποτέ δεν τα ξέρουμε όλα και ίσως είμαστε ουραγοί και σε κάποια πράγματα που νομίζουμε ότι είμαστε πρώτοι. Επομένως, ήταν αυτόματη η σκέψη και η απόφαση και των τριών μας, και της Ζωής και της Νικολέτας και εμού, να προχωρήσουμε στην επιμέλεια αυτού του τόμου, του αφιερωμένου στην ακαδημαϊκή του ζωή και πορεία. Μάλιστα, την απόφαση, τη σκέψη, τη συζήτηση την είχαμε ξεκινήσει στο πλαίσιο του Ιταλοελένικα, ενός συνεδρίου που είχε γίνει ακριβώς στην Ιταλική Πρεσβεία. Ακριβώς έτσι συμποσιαζόμαστε και παίρνουμε μεγάλες και σπουδαίες αποφάσεις. Με συγγραφείς, συναδέλφισες, συναδέλφους και φοιτητές, εκολαπτώμενους νέους επιστήμονες και μελλοντικούς πανεπιστημιακούς δασκάλους, που ήταν μαθητές του παλιότεροι, είναι συνεργάτες του, είναι φίλες και φίλοι του ή απλώς άνθρωποι οι οποίοι εμπνεύστηκαν από τον Κώστα. Γι' αυτό και όλα τα άρθρα που θα δείτε στο περιεχόμενο σχετίζονται με όλα τα πεδία έρευνας του Κώστα. Δεν θα πω το όνομα, αλλά μαζί με τον Σοφρόνη και τον Δημήτρη τον Κουτσογιάννη, ο Κώστας θεωρώ ότι μόνο έναν άνθρωπο ακόμα φτάνουν, δεν θα πω το όνομά του, με την ευρύτητα της γραφής. Και όσοι ξέρετε τι εννοώ για πανεπιστημιακούς δασκάλους που έχουν γράψει παλιά και συνεχίζουν να είναι έμπνευση, θα καταλάβετε. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ την Νικολέτα και τη Ζωή για τη δημιουργική συνύπαρξη, για την ολοένα εντονότερη και συστηματικότερη συνεργασία μας μέσα στα χρόνια, με αφορμή τον τόμο και άλλα πράγματα. Θέλω να πω ότι και τα δύο κορίτσια είναι δύο γυναίκες που θαυμάζω και αγαπώ για όμοιους αλλά και διαφορετικούς λόγους και εύχομαι και στις δύο να είναι πάντα υγιείς και δημιουργικές και να μοιράζονται, έτσι όπως μας έμαθε και ο Κώστας να κάνουμε. Θέλω να ευχαριστήσω τον Γιάννη Σπαντιδάκη για το σήμερα, αλλά και για όλα τα προηγούμενα και για όλη την υποστήριξη και στο ΕΑΠ και στο Πανεπιστήμιο Κρήτης προς το πρόσωπό μου. Ήταν μεγάλη μου χαρά που είναι εδώ και είναι μεγάλη μου χαρά. Θέλω να ευχαριστήσω τον Γιάννη Μούργο, ο οποίος είναι ένας καταπληκτικός εκδότης, που μας ενθαρρύνει πάντα, που μας εμπιστεύεται. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Άγγελο Στορδόπουλο, που είναι σαν άγγελος κάπου βρίσκεται, αν και εγώ δεν τον έχω γνωρίσει ακόμα, αλλά είναι σαν να τον ξέρω. Θέλω να ευχαριστήσω τη Μαρία Νεφέλη Ταμία για την γενικότερη επιμέλεια του κειμένου, για την ευγένειά της και την υπομονή της κατά την επικοινωνία. Την Ιωάννα Μακαβαίου για το φοβερό εξώφυλλο, εγώ το βρίσκω φοβερό το εξώφυλλο, μην μου πείτε ότι δεν είναι, και για τη σελιδοποίηση του κειμένου. Και θέλω να ευχαριστήσω όλους και όλες εσάς που είστε εδώ απόψε και δείχνετε γιατί είστε εδώ. Να ευχηθώ στον Κώστα να είναι πάντα υγιής, να χαίρεται
όλα τα καλά του Θεού, να χαίρεται την οικογένειά του και τα χρόνια που έρχονται μπροστά να τα ζήσει στο έπακρο και να συνεχίσει να αποδεικνύει ότι η σύνταξη υπάρχει μόνο ως μείωση μισθού. Ευχαριστώ πολύ. Πράγματι ισχύει, Μαρίνα μου, αυτό. Οπότε τώρα ήρθε η ώρα να πάρει το λόγο η τρίτη από τις συνεπιμελήτριες, η αγαπητή φίλη Νικολέτα Τσανούλα. Τις τρεις χάριτες. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρίσκω, αγαπητές συναδέλφοι και συνάδελφοι. Κώστα, δεν θέλω να παρεξηγηθείς, αλλά εγώ σήμερα ήρθα για την Αθηνά. Κανείς δεν είναι τέλειος. Ήρθα για την Αθηνά, για την ακρίβεια, για την Αθηνούλα. Της έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία, διότι θα τιμήσω και μέσα από όλη αυτή την προσπάθεια την οικογένεια, η οποία αποτελεί το τεράστιο υποστηρικτικό πλαίσιο, διότι γνωρίζουμε ότι η επιτυχία εντός ή εκτός εισαγωγικών είναι ένα κλειστό, έχει ένα κλειστό ισοζύγιο. Όταν λέω πέτυχα, σημαίνει ότι στεναχωρήθηκα, πικράθηκα, έλειψα από αγαπημένους ανθρώπους, έλειψα ακόμα και από τα παιδιά μου ορισμένες φορές και είμαστε όλοι γονείς εδώ στο τραπέζι, γνωρίζουμε τι σημαίνει αυτό, να τις λέμε και αυτές τις πικρές αλήθειες. Ήταν μια πόρτα κλειστή και στο διπλανό δωμάτιο ήταν η οικογένεια που μπορεί να έτρωγε, ήταν οι φίλοι που όμως εγώ έπρεπε να αφοσιωθώ, γιατί αύριο έπρεπε να μιλήσω σε ένα συνέδριο, γιατί έπρεπε να ετοιμάσω ένα άρθρο που είχε μια συγκεκριμένη προθεσμία. Άρα εγώ θα απευθύνομαι κυρίως κοιτάζοντας την Αθηνά. Να μου το επιτρέψετε αυτό, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι. Υπόθηκαν πολύ ωραία πράγματα από όλους εδώ. Ζητώ συγγνώμη που καθυστέρησα, κόλλησα στην κίνηση της Κυφσίας. Γνωρίζετε ότι έχω και την μετακίνηση από τα Ιωάννινα. Είμαι και εγώ πολύ συγκινημένη που βρίσκομαι σήμερα εδώ και αυτό δεν είναι βεβαίως σχήμα λόγου, γιατί σήμερα καταρχήν κληθήκαμε όλοι μας σε μια δύσκολη πρόκληση. Δεν είναι καθόλου εύκολο να τιμήσεις μια διαδρομή ζωής. Δεν είναι καθόλου εύκολο να αποφύγεις πράγματα που σχετίζονται και αποφεύγουν και αποκλίνουν και παρεκκλίνουν από αυτό που λέμε κάτι το τετριμένο. Άρα θέλει πολύ μεγάλη προσοχή να μιλήσεις για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αφιπηρετήσει και που θα κάνει σίγουρα και κάνει ήδη περισσότερα από όσα ήδη μας έχει προσφέρει. Παρουσιάζουμε ένα έργο το οποίο γεννήθηκε και προέκυψε, το είπε και ο Γιάννης, το είπε και η Ζωή και η Μαρίνα, από αγάπη και εκτίμηση στο πρόσωπο ενός ανθρώπου, που πρόσφερε πολλά στη γλωσσολογική κοινότητα, στην παιδαγωγική κοινότητα. Εγώ θα σταθώ σήμερα πολύ και στην έννοια άνθρωπος και έχω το λόγο μου. Ο τόμος αυτός δεν είναι ένας τόμος που ενσωματώνει μόνο γνώσεις, ενσωματώνει και διαδρομές, ενσωματώνει τη φιλία, ενσωματώνει τη συνεργασία, ενσωματώνει ένα μεγάλο μέρος του αξιακού συστήματος, το σύγχρονο ακαδημαϊκό γίγνεσθε, με όλες τις παθογένειές του. Προέρχομαι από τον χώρο της δημοσιογραφίας και δεν σας κρύβω ότι είμαι 13 χρόνια μόλις στο Πανεπιστήμιο, 12 προς 13, νεοσός θα λέγαμε, παρά την ηλικία, γιατί εργάστηκα για 25 χρόνια στη δημοσιογραφία. Ο χώρος είναι πάρα πολύ δύσκολος. Ίσως και δυσκολότερος από τον χώρο της δημοσιογραφίας. Όμως όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έγραψαν σήμερα ένιωσαν και ένωσαν δυνάμεις για να αφιερωθούν όλες αυτές οι δυνάμεις στον αγαπημένο Κωνσταντίνο. Δεν θα μιλήσω για το βιογραφικό και φυσικά θα αλλάξω πολλά πράγματα από αυτά που καταρχήν έγραψα. Ο Κώστας διακρίνεται ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά του κυρίου Ντίνα. Καταρχήν για πάρα πολλά χρόνια τον έλεγα κύριε Ντίνα. Δεν μπόρεσα. Μόλις αφού τελείωσε και η τελευταία βαθμίδα, ψέλισα το Κώστα. Και ακόμα κύριε Ντίνα θα θέλω να σας λέω. Λοιπόν, συνεχίζω. Το κύριο χαρακτηριστικό του Κώστα Ντίνα είναι η διαρκής προσφορά στην έρευνα, στην επιστήμη. Θα μπορούσε κάλλιστα ο τόμος αυτού του βιβλίου να τιτλοφορείται «Προσφορά στην πράξη» και όχι «Γλωσσολογία στην πράξη» ή «Προσφορά στην γλώσσα στην πράξη». Έδειξε από πολύ νωρίς τη βαθιά του σχέση με τις γλώσσες. Ο Γιάννης παρουσίασε πάρα πολύ ωραία τα στοιχεία του βιογραφικού. Εγώ θα σταθώ σε ένα που μου έκανε πάντοτε ιδιαίτερη εντύπωση. Και αν θέλει, μπορεί και να μας πεις δυο λόγια εδώ. Να θυμηθώ και λίγο το δημοσιογραφικό. Παράλληλα με τις σπουδές του, φοιτήσε στη Σχολή Βαλκανικών Γλωσσών, μαθαίνοντας ρουμανικά, βουλγαρικά και τουρκικά. Γιατί με προβλημάτισε αυτό και με προβλημάτισε στη διάρκεια των χρόνων που σε γνωρίζω.
υπέθεσα και δεν ξέρω αν παρερμηνεύω, ότι με αυτόν τον τρόπο κατανοούσες μέσα από αυτή την πολυφωνία τις ανταλλαγές του βαλκανικού χώρου, όχι θεωρητικά αλλά βιωματικά. Και θυμάμαι, και ξέρεις, την λέω πολλές φορές μέσα στο αμφιθέατρο, μία φράση σου, και τη χρησιμοποιώ και λέω, όπως λέει και ο Κώστας Ντίνας, έλεγες το εξής. Απολαμβάνω πάντα, έλεγες, όταν μιλάμε για τις διαλέκτους, το πώς εισραίουν η μία στην άλλη οι διαλεκτικές λέξεις, δηλαδή κάποιος έχει παντρέψει μια πόντια, ένα από την Κρήτη, και τις προσφέρει από τη διάλεκτό του, γιατί όταν οι άνθρωποι αγαπιούνται, ανταλλάσσουν και μέσα από όλα αυτά, και μέσα σε όλο αυτό ανταλλάσσουν και γλωσσικά στοιχεία. Και ο Κώστας έλεγε, μου έχει αρέσει τόσο πολύ αυτό το ρήμα, απολαμβάνω αυτή τη μίξη και αυτή την αλληλεπίθεση και ανταλλαγή. Ναι, θέλω απάντηση. Εγώ ζω στον χώρο της Δυτικής Μακεδονίας, ο οποίος χώρος της Δυτικής Μακεδονίας έχει το εξής χαρακτηριστικό. Είναι αυτό που λέμε γλωσσική μεταβατική περιοχή. Δηλαδή, έχουμε ελληνόφωνους πληθυσμούς, έχουμε διαλεκτόφωνους πληθυσμούς, πολλούς, όλες οι διάλεκτοι από τα ποντιακά ξεκινώντας, τα καπαδοκικά, τα συναντά κανείς στα χωριά. Δηλαδή το ένα χωριό δίπλα στο άλλο έχει τέτοιες διαφορές. Επίσης έχουμε άλλες γλώσσες. Έχουμε βλάχικα, έχουμε σλαβομακεδόνικα, έχουμε αρβανίτικα. Άρα είμαστε ένα γλωσσικό μοσαϊκό. Όλο αυτό το πράγμα δεν είναι μια Βαβέλ, αλλά είναι μια όσμωση γλωσσών πολιτισμών, η οποία πραγματικά με εγωίτευε από την πρώτη αρχή. Και αυτός είναι ο λόγος, ήθελα να ασχοληθώ με τη βαλκανική γλωσσολογία. Αυτό ήταν το πρώτο μου μεράκι. Γι' αυτό και με το που πήγα στο πανεπιστήμιο, πήγα στα ρουμάνικα. Την επόμενη χρονιά στα βουλγάρικα. Ακολούθησα και τα τουρκικά. Αναγκάστηκα να κάνω κατατακτήρες. Τα διάβασα μια χρονιά για να μπω στην τελευταία τάξη για να προλάβω να πάρω το πτυχίο, γιατί στα 4 χρόνια έπρεπε να φύγω. Έπρεπε να δουλέψουμε κιόλας εμείς εκείνα τα χρόνια. Δηλαδή, ναι. 17 Οκτωβρίου ορκίστηκα. 1η Νοεμβρίου έπιασα δουλειά στο φροντιστήριο. Με περίμενε ο παλιός μου εκεί δάσκαλος. Άρα όλο αυτό ερμηνεύεται έτσι, γιατί είμαστε γεννήματα της ιστορίας μας. Μαρίνα, κατάλαβες αυτό που έλεγες πριν. Ο συνάδελφος που γίνεται δάσκαλος, αυτό που έλεγες. Συνέβη τώρα. Λοιπόν, φυσικά αναπτύχθηκαν και παρουσιάστηκαν μία σειρά από ιδιότητες, οι οποίες κατέκτησε επάξια ο Κώστας Ντίνας. Θα σταθώ επίσης και στο κομμάτι των πολύ σημαντικών διοικητικών θέσεων που πήραν, και όσοι, και το ζω τώρα το τελευταίο 1,5 χρόνο ως κοσμήτωρας Σχολής Επιστημών Αγωγής, το ζω από μέσα. Αυτή η εμπιστοσύνη σε καμία περίπτωση δεν χαρίζεται. Αυτή η εμπιστοσύνη, όταν μάλιστα έχεις πάρει θέσεις και ξαναπαίρνεις και άλλες θέσεις, αυτή η εμπιστοσύνη φαίνεται ότι είναι βαθιά κερδισμένη, και θα ήθελα να το επισημάνω. Το ερευνητικό έργο, 30 βιβλία, πάνω από 200 άρθρα. Νομίζω ότι πια δεν το μετράω ούτε ο ίδιος, γιατί είναι πραγματικά πολύ μεγάλος ο αριθμός. Εστιάζει στη διδασκαλία της νέας ελληνικής, τις νέες τεχνολογίες, τη διαλεκτολογία, τη μελέτη των ονομάτων, τις γλώσσες των Βαλκανίων. Πάντοτε με μια σταθερή προσήλωση ότι η γλώσσα δεν είναι αφηρημένο σύστημα. Και εδώ θα μου επιτρέψετε με δέος επίσης να αναφερθώ στο Θανάση Νάκα, Τζίνα Καλογύρου, και στο όσα και εκείνος πρέσβευε σε ό,τι αφορά του μη αφηρημένου της γλώσσας, του έμπρακτου της γλώσσας. Μας σημάδεψε ο Θανάσης και χαιρόμαστε που έχουμε μαζί μας την Τζίνα και την έχουμε συμμετέχουσα σε αυτόν τον τόμο, και πάντοτε όταν βλέπουμε την Τζίνα, που είναι πραγματικά ένας υπέροχος άνθρωπος, έχω την αίσθηση ότι ενσωματώνουμε σε αυτή την ανάκληση της μνήμης πάντοτε το Θανάση τον Νάκα. Για την οικογένεια μίλησα, για τον αγαπημένο Δημήτρη, την αγαπημένη Μυρτώ και την αγαπημένη μου Αθηνούλα, που πάντοτε της στέλνω χαιρετίσματα. Ήταν σε αυτό το σημείο της ομιλίας, γι' αυτό το αναφέρω τώρα, αλλά ξέρεις, έσπευσα να το πω στο ξεκίνημα. Το αποτέλεσμα, λοιπόν, αυτής της σύμπραξης είναι αυτό το βιβλίο. Θέλω να πω και δύο λόγια και εγώ για τη συνεργασία μου με την Μαρίνα και την Ζωή, τη Ζωή και την Μαρίνα. 3 γυναίκες, λοιπόν, από διαφορετικά γεωγραφικά σημεία, και εδώ δεν θα ήθελα να έχουμε στο μυαλό μας κανένα στερεότυπο. Τα πήγαμε θαυμάσια. Τα πήγαμε θαυμάσια, πολύ αρμονικά, εξαιρετικά, υποδειγματικά, και ναι, βεβαίως, κορίτσια, αυτό το κορίτσια που μας συνόδευσε σε όλη τη διαδρομή, βεβαίως, είμαστε εδώ για να έχουμε και κέφι και θα συνεχίσουμε. Και φυσικά με τη βοήθεια του Μανώλη του Κοσκινά, που μας άντεξε
Όπως μας άντεξε, όπως μας άντεξε, θεωρώ και μας καλοάντεξε, μας άντεξαν οι εκδόσεις Πεδίο. Ευχαριστώ και εγώ και τον κύριο Μούργο. Οι εκδόσεις Δύσιγμα, καλά, εντάξει. Οι εκδόσεις Δύσιγμα μας άντεξαν και μας καλοπεριποιήθηκαν. Εγώ έχω γνωρίσει τον Άγγελο τον Στορδόπουλο, να σας πω. Είχα αυτή την ευκαιρία και την τιμή και μάλιστα με τον κύριο Στορδόπουλο έχουμε και κοινή καταγωγή και είχαμε πολλά να μοιραστούμε. Ομολογουμένως εξαιρετικός επιμελημένη έκδοση των εκδόσεων Δύσιγμα και υπέροχο το εξώφυλλο. Μια προσπάθεια να χωρέσουμε στις 296 σελίδες όλα αυτά τα οποία θέλαμε να πούμε. Το περιεχόμενο της γλωσσολογίας σε αυτή την εποχή. Ζούμε, αγαπητές συναδέλφους και συνάδελφοι, φοιτήτριες και φοιτητές, μια εποχή έντονης αμφισβήτησης των ανθρωπιστικών επιστημών. Και έχω την αίσθηση ότι αυτό εδώ το βιβλίο λειτουργεί και σαν μία, αν θέλετε, πράξη αντίστασης σε αυτή την εποχή που η απόπειρα είτε συρρίκνωσης, είτε υποβάθμισης, είτε περιορισμού. Μην ξεχνάμε ότι κλείνουν έδρες ελληνικών σπουδών ή περιορίζονται έδρες ελληνικών σπουδών στο εξωτερικό. Τα νέα δεν είναι τόσο ευχάριστα, άρα οτιδήποτε έρχεται να θεραπεύσει και αυτή η συνομιλία με το έργο να μας πυροδότησε και έτσι μπορέσαμε να λειτουργήσουμε προσθετικά σε ό,τι αφορά την ενίσχυση της επιστήμης στην Ελλάδα. Το βιβλίο αναδεικνύει τη δυναμική φύση της γλώσσας, εξετάζει λεξιλογικά και μορφολογικά φαινόμενα με σύγχρονα μοντέλα, συζητά την αξιολόγηση του γλωσσικού μαθήματος με νέα εργαλεία, παρουσιάζει ζητήματα λεξιλογικού δανεισμού και παραγωγής λέξεων, αναστοχάζεται την γλωσσολογική κατάρτιση των εκπαιδευτικών και εξερευνά όψεις της ελληνικής και των βαλκανικών γλωσσών. Κάθε κεφάλαιο και μία συνομιλία. Είναι η κοινότητα των συναδέλφων που μέσα από το έργο σου λέει «Κώστα, σε ακούμε. Κώστα, συνεχίζουμε μαζί σου». Τις θερμές ευχαριστίες προς όλους τους συναδέρφους τους είπαμε. Εγώ μίλησα πριν λίγο με την Μπέννη την Καπάκη, δεν μπορώ, θα στείλω χαιρετίσματα πάνω στη Θράκη, μαζί με όλους τους συναδέρφους που συμμετέχουν. Και βεβαίως είναι ένα βιβλίο το οποίο ζει μέσα στην εκπαιδευτική πράξη, στη ζωντανή χρήση της γλώσσας μέσα στην κοινωνία. Δεν είναι ένας τόμος αποστηρωμένος, είναι ένας τόμος ανθρώπινος. Και τώρα θα εξηγήσω γιατί θέλω να στέκομαι σε αυτό που λέμε ανθρώπινος άνθρωπος. Ανθρώπινη διάθεση με την οποία γράφτηκε ο τόμος. Έχω την αίσθηση, και μακάρι να με διαψεύσει η πραγματικότητα, ότι θα χρειαστεί στο άμεσο μέλλον, αν δεν χρειάζεται ήδη, να τονίζουμε τον προσδιορισμό ανθρώπινος, διότι στη διαπάλη με τη μηχανή και τον αλγόριθμο θα πρέπει να το υπενθυμίζουμε. Η διαπάλη αυτή, η σύγκριση αυτή, ίσως να βαίνει αδυσόπιτη. Άρα αυτό το στοιχείο ας μένει, ας ακούγεται. Μπορεί και να χρειάζεται να το υπενθυμίζουμε, μακάρι όχι. Ο Κώστας Δίνας ανήκει στους ανθρώπους που δεν χρειάζεται να υψώσουν τη φωνή για να αφήσουν αποτύπωμα. Το αφήνουν με το έργο, με τη σταθερότητα, την ευγένεια, την καθαρή σκέψη. Με την ικανότητα να εμπνέουν, όχι με λόγια, αλλά με παρουσία. Μας διδάσκει ότι η γλώσσα κινείται, αλλάζει, καθώς και εμείς μαζί της αλλάζουμε. Η διδασκαλία απαιτεί σεβασμό στον μαθητή. Είναι τεράστια. Αυτό δεν είναι καθόλου αυτονόητο. Η έρευνα χρειάζεται βάθος και τόλμη και η κοινότητα οφείλει να συνεργάζεται και όχι να ανταγωνίζεται. Νομίζω χωράμε όλοι. Και δεν είμαστε και τελικά πάρα πολλοί. Αυτή είναι η παρακαταθήκη του Κωνσταντίνα. Το γλωσσολογία στην πράξη, από τις εκδόσεις Δύσιγμα, είναι μια προσπάθεια να τιμήσουμε το έργο σου, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο μας έμαθες να στεκόμαστε απέναντι στη γλώσσα και στους ανθρώπους. Είναι η δική μας έκφραση ευγνωμοσύνης για όλα όσα προσέφερε στη διδασκαλία, στην έρευνα, στην ακαδημαϊκή κοινότητα, αλλά και στις προσωπικές μας διαδρομές. Σε ευχαριστούμε για τη σοφία, την υπομονή, την ευγένεια και τη συνέπεια του χαρακτήρα σου. Ευχόμαστε βεβαίως ο τόμος αυτός να αποτελέσει έναν φάρο για τις επόμενες γενιές, ένα μικρό ή μεγάλο φάρο, μία πράξη σκέψης, μία πράξη σχέσης, μία πράξη ζωής, γνωρίζοντας ότι ως εκπαιδευτικοί, ως δάσκαλοι,
Δεν έχουμε πάρα πολλά δικαιώματα. Να εμπνεύσουμε, να καθοδηγήσουμε, να νουθετήσουμε, να κάνουμε, να διορθώσουμε πολλά. Δεν έχουμε ένα όμως. Δεν έχουμε το δικαίωμα της μελαγχολίας, δεν έχουμε το δικαίωμα της παραίτησης, δεν έχουμε το δικαίωμα της απόσυρσης. Είμαστε καταδικασμένοι να επιτύχουμε. Κώστα, σε ευχαριστούμε. Νομίζω ήρθε η ώρα του κοινού και θα θέλαμε να ακούσουμε και τη δική σας φωνή. Αν κάποιος θέλει κάτι να πει, κάτι να μοιραστεί. Υπάρχει τελικά μικρόφωνο, ωραία. Έχουμε και η Τζίνα και δεν βλέπω... Και η κυρία Κάπα. Ναι, θα ξεκινήσουμε από εκεί. Και από εκεί. Ναι. Είναι ανοιχτό? Ναι. Ωραία. Αρχικά, Μαρία Πετκανοπούλου λέγομαι. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τις επιμελήτριες του τόμου και να τις συγχαρώ για την έμπνευση και για το αποτέλεσμα. Ήταν πραγματικά συγκινητικό και όταν το πήρα στα χέρια μου ένιωσα αυτό ακριβώς, συγκίνηση. Νομίζω ότι του άξιζε του κύριου Ντίνα και όπως έλεγε η γιαγιά μου, του έπρεπε να γίνει αυτό το πράγμα. Θέλω να πω 2 λόγια, χωρίς διάθεση εξιδανίκευσης, ούτε λόγω της ηλικίας μου που λέμε συνήθως ότι ως άμυνα στο πέρασμα του χρόνου κρατάμε την επίγευση των πολύ ωραίων πραγμάτων, ούτε λόγω της μέρας και της συγκίνησης που νιώθουμε όλοι εδώ. Θέλω να κάνω έναν μικρό προσωπικό απολογισμό για την γνωριμία μου με τον κύριο Ντίνα, τον Κώστα. Γιατί και θέλω να ξεκινήσω με ήταν δάσκαλός μου, ο δικός μου Ντίνα σκέφτηκα, αλλά μετά σκεφτόμουν ότι όλοι εδώ τον είχατε δάσκαλο οι περισσότεροι και σκέφτομαι να αρχίσω με ο δικός μας Ντίνας. Λοιπόν, αγαπητέ Κώστα, κύριε Ντίνα, 2015-17 είχα την τύχη να παρακολουθήσω το μεταπτυχιακό της Φλόρινας, διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας. Τα 2018-2024, ως μέλος του τριμελούς του διδακτορικού μου, ένιωθα ότι σε αυτά τα άγνορα πεδία του διδακτορικού, ότι δεν ήμουν μόνη. Το ότι στα 55 μου αποφάσισα να κάνω ένα μεταπτυχιακό, ήταν γιατί είχα πάντα ένα καημό, ένα όνειρο ότι δεν σπούδασα τη γλώσσα, την αγάπησα και την υπηρέτησα από την πλευρά της λογοτεχνίας, αλλά δεν την είχα σπουδάσει ποτέ. Θέλοντας να καλύψω αυτό το κενό, αποφάσισα να κάνω το μεταπτυχιακό. Η φήμη σου, ως εξαιρετικού καθηγητή, προηγούνταν της γνωριμίας μας. Δεν ξέρω αν όλοι οι άνθρωποι το κάνουν αυτό που κάνω εγώ, αλλά για τους έτσι φημισμένους και πολύ γνωστούς, πάντα στείνω αποστάσεις, στείνω μεγέθη, ορίζω αποστάσεις, οπότε σε φαντάστηκα ακριβοθόρητο και απόμακρο. Και έφτασε η στιγμή που ξεκίνησαν τα μαθήματα, όταν μπήκες μες στην τάξη, γιατί ήταν ένα μεταπτυχιακό που γινόταν υβριδικά, κάποιες μέρες διαζώσεις στη Θεσσαλονίκη και κάποιες διαδικτυακά, ένιωσα ότι μπήκε ένας άνθρωπος, μια ηγετική φυσιογνωμία, ένας καθηγητής άνθρωπος και παρά τις στημένες από μένα εικόνες μεγέθους, ένιωσα ότι ήταν άνθρωπος που δεν είχε καθόλου κομπασμό, καθόλου είχε μια αμεσότητα, δεν εμφάνιζε καμία ίηση. Όλη αυτή η εικόνα, η πρώτη, διανθίστηκε από το πάθος που είχε για την επιστήμη της γλωσσολογίας, για την διάθεσή του να μας μεταδώσει, να μας πει
όλα όσα ήξερε, να μας διορθώνει με πολύ, πώς να το πω τώρα, χωρίς να διαμαρτύρεται, να είναι πάντα κοντά μας σε οτιδήποτε πρόβλημα είχαμε και έδειξε μια φοβερή ενσυναίσθηση και ευρύτητα στα όποια προβλήματα είχαν οι φοιτητές που ερχόταν στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω ότι είχες όλα τα χαρακτηριστικά που έχει ένας πολύ μεγάλος παιδαγωγός, αγάπη και πάθος για τη δουλειά του, την αμεσότητα να μεταδώσει την επιστήμη του και την ικανότητα με το ήθος του και το χαρακτήρα του να φέρει τους φοιτητές στη χώρα της επιστήμης του και να τους κάνουν να την αγαπήσουν. Θεωρώ πραγματικά πολύ τυχερή που βρέθηκα στα 55 μου να έχω έναν δάσκαλο του διαμετρήματος του Ντίνα, ώστε να τον αποκαλώ δάσκαλό μου με δέλτα κεφαλαίο πραγματικά. Σου εύχομαι υγεία, η ζωή να σου φυλάει τα καλύτερα. Νομίζω τα καλύτερότερα είναι η οικογένειά σου και όλα αυτά που έχεις και να συνεχίσεις έτσι να συγκινείς όλους τους μαθητές σου. Πολύ ωραία. Η Τζίνα είχε ζητήσει το λόγο, πίσω ακριβώς από την κυρία που μίλησε. Και μετά η Ιωάννα. Ευχαριστώ πολύ. Τι να πω, τα λόγια δεν βγαίνουν από τη συγκίνηση. Αν ήταν εδώ ο Θανάσης, θα έλεγε «Άνι Μούλτς». Είσαι έτοι πολλά, Κώστα μου. Ο Κώστας ο Ντίνας είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο για την γλωσσολογία στην Ελλάδα και όχι μόνο. Είναι ένας σπουδαίος, ζεστός, εμπνευσιακός δάσκαλος, ένας πολύ σπουδαίος παιδαγωγός, όπως είπε και η προλαλήσασα εδώ μπροστά μου. Και είναι και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της προσωπικής μου ζωής, μέσα από το Θανάση. Και θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω αυτά τα 3 λαμπερά κορίτσια, αυτά τα 3 αστραφτερά ακαδημαϊκά μυαλά, τις σπουδαίες επιστημόνισσες, προσωπικότητες, που δημιούργησαν αυτόν εδώ τον τόμο προς τιμήν του Κώστα, του Κωνσταντίνα, και φιλοξένησαν και τη δική μου μελέτη, αν και η δική μου μελέτη φυσικά δεν αναφέρεται ή δεν αφορά την γλωσσολογία με τη στενή ακαδημαϊκή έννοια, αλλά την ποίηση και την ποιητική. Τζίνα, να σε διακόψω ναι. ένα λεπτό. Ναι. Θα το πω τώρα, που πολύ συχνά ο Κώστας μας λέει «Εμένα η λογοτεχνία δεν μου αρέσει». Όχ. Πάντως, τον έδωσες τώρα πρέπει όμως, να τώρα πω. τον έδωσες. Οπότε έπρεπε να έχουμε και τέτοια κομμάτια. Το κακό είναι ότι λέει ότι πιστεύει, γι' αυτό το πληρώνει. Είναι μια πρόκληση. Είναι μια πρόκληση, επομένως. Και θέλω να πω βέβαια ότι, εντάξει, είστε τυχερές που έχετε εμένα και όχι το Θανάση στον τόμο, γιατί είναι σίγουρο ότι δεν θα πειθαρχούσε στον αριθμό των λέξεων και των σελίδων και θα σας είχε βγάλει το λάδι. Θα κλείσω με μία έτσι ανάμνηση. Όταν πριν από πολλά χρόνια η μητέρα μου κάποια στιγμή γνώρισε σε ένα τραπέζι τον Κώστα, μαζί με το Θανάση, μου λέει το εξής. Τι μου λες, λέει, Βρετζίνα. Ο Θανάσης, λέει, και αυτός ο Κώστας. Καλά παιδιά, λέει, φαίνονται. Γιατί λένε ότι είναι βλάχοι. Να είσαι καλά, Κώστα μου, και να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό. Πολύ καλό. Επειδή το ετυμολογούσε εκ του ρήματος βλάπτο. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία Κάπα εδώ μπροστά έχει ζητήσει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ.
Καταρχάς, στα κοριτσόπουλα δεν έχουν αρχίσει να ψηφίζουν ακόμα. Συγχαρητήρια για την ιδέα, για την υλοποίηση, για το κουράγιο να τα βγάλετε πέρα με όλους τους συγγραφείς και να τους κυνηγάτε τις προθεσμίες. Ήσασταν πολύ ευγενικές, αλλά κατά βάθος ξέρω τι συμβαίνει, διότι όλοι είμαστε κουπανατζίδες της τελευταίας στιγμής όταν γράφουμε ένα paper. Καλά τα λέω? Κοντά. Αυστηρή είστε με τον εαυτό. Αυστηρή. Δεν ξέρω, εγώ χάλασα τα τελευταία χρόνια. Μικρότερη ήμουν πιο πειθαρχημένη. Λοιπόν, κατά δεύτερον, θέλω να πω το εξής. Θα είμαι πολύ σύντομη, γιατί είμαι πολυλόγου και με ελέγχω τώρα. Πέρα από την απίστευτη δουλειά που έχει κάνει, να πω λέω στον ελληνικό, ο Κώστας, για τον κύριο Ντίνα μιλάμε, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, από την τα απίστευτα paper, σε όγκο, σε αριθμό, σε ποικιλία θεμάτων κτλ., σε προσφορά, κατά την ταπεινή μου γνώμη, υπάρχει κάτι το οποίο θα τον συνοδεύει πάντα. Στους αιώνας των αιώνων, αμήν. Αφήνει ένα εξαιρετικό αποτύπωμα σαν άνθρωπος και σαν δάσκαλος. Και παιδιά, δεν πάει να είμαστε Αϊνστάιν στη θέση του Αϊνστάιν. Το θέμα είναι τι αποτύπωμα αφήνουμε σε αυτή τη ζωή. Προσωπική ιδέα και να σας πω και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τους ανθρώπους που αγαπήσαμε, που βοηθήσαμε, που εμπνεύσαμε, τη συμπεριφορά μας απέναντι στους πάντες, από το φοιτητή του πρωτοετή μέχρι δεν ξέρω εγώ τον τάδε. Είναι μεγάλη υπόθεση. Και ο Κώστας, από όσο τον ξέρω, έχουμε τύχει σε εκλεκτορικό μαζί και ήταν έτσι πολύ ηρεμιστικός. Από τις ελάχιστες φορές που είχα αγχωθεί και στρεσαριστεί, που συνήθως δεν τζαντίζομαι, είχα απέναντι τον Κώστα ζεν. Λοιπόν, και αφήνει ένα εκπληκτικό αποτύπωμα σε αυτή τη ζωή. Και να είσαι καλά, να είσαι γερός. Και ξέρεις, εσύ είσαι λίγο πιο μεγάλος από τα κορίτσια. Κάνα χρόνο, εσύ μάλλον θα ψηφίσεις τις επόμενες εκλογές. Οπότε τώρα πρέπει να αρχίσεις. Άμα γίνουν αργά, όχι άμα γίνουν. Όχι τώρα, καλέ, σε 5-6-7. Τώρα πρέπει μεγάλωσες λίγο, πρέπει να κάτσεις να διαβάσεις, να γράψεις τίποτα, εντάξει. Γερός να είσαι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος από εκεί, εκεί ζητήσει το λόγο. Να μιλήσει και κάποιος Κοζανίτης. Χαρίτων Καρανάσιος από την Ακαδημία Αθηνών. Ξεχάσαμε να αποκαλύψω και 2 λεπτομέρειες από τη διαδρομή και την προσωπική και την επιστημονική του Κώστα. Κάνει καλό κρασί πρώτα. Τώρα επιστημονικά, στην Κοζάνη ήταν επί 3 χρόνια διευθυντής στο Ινστιτούτο Βιβλίου και Ανάγνωσης και βοήθησε πάρα πολύ στις έρευνες που κάναμε εκεί πέρα στη βιβλιοθήκη της Κοζάνης, που έχει πλουσιότατο υλικό, αλλά ακόμα περισσότερο βοήθησε ως ιδρυτικό πρώτα μέλος και ως πρόεδρος επί 6 χρόνια στην εταιρεία Δυτικομακεδονικών Μελετών. Είναι μια καλή παρέα, στην Ελλάδα έχουμε παρέες, από ερευνητές, επιστήμονες, διδάκτορες, καθηγητές, πανεπιστημιακούς και απλούς ερευνητές. Βγάζουμε ήδη 9 τόμους από το περιοδικό Αλιάκ Μονοσορούς, που είναι για όλη τη Δυτική Μακεδονία. Έχουμε και από τα άγραφα κείμενα. Στην υπηρετική Ελλάδα έχουμε και κείμενα ακόμα και από το μοναστήρι, τον Πίτολα των Σκοπίων. Δεν έχουμε πολλά γλωσσολογικά, Κώστα, περιμένουμε. Τώρα και έχουμε κάνει και μαζί και συνέδρια και στα Γραβενά και στην Κοζάνη. Έχουμε βγάλει και 6 τόμους πέρα από το περιοδικό. Οπότε η έρευνα του Κώστα δεν περιορίζεται μόνο στα γλωσσολογικά, αλλά επεκτείνεται και ευρύτερα στην έρευνα την ιστορικοφιλολογική. Αυτό από μένα. Να είσαι καλά, Κώστα, και πάντα δυνατός. Θέλει κάποιος άλλος να πάρει το λόγο, να μοιραστεί τα συναισθήματα και τις σκέψεις του? Ο κύριος Ματσαγκούρας. Μεγάλος δάσκαλος επίσης. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια σε όλους σας. Μου είχε ζητηθεί από τον Κωνσταντίνα μέσα από ένα μήνυμα πρόσκλησης για τη σημερινή εκδήλωση να ετοιμάσω ένα σύντομο χαιρετισμό. Και του είπα ότι δεν θα είχα πολλά να πω, αλλά θα ήθελα εις τιμή και μνήμη του Θανάση Νάκα να πω ότι έμαθα για τον επιστήμονα Ντίνα και για τον άνθρωπο μέσα από τον Θανάση Νάκα, με τον οποίο είχαμε κάνει πολλές συζητήσεις και μέσω αυτού και είχα κάποιες άλλες σκέψεις
τις οποίες ο παλιός μου φοιτητής, αυτά που εδώ τα έχω έτσι συνοπτικά σημειώσει, στις λέξεις έννοιες τις ανέπτυξε, οπότε θα τις αντιπαρέλθω και θα παραμείνω σε αυτό που είπα, που ήθελα και εγώ να καταθέσω από δικής μου πλευράς την δική μου εκτίμηση στα δύο αυτά πρόσωπα. Να είστε καλά, συγχαρητήρια σε όλους σας, ειλικρινά απόλαυσα τις εισηγήσεις σας και πιστεύω ότι δεν έχω πάρει ακόμη το βιβλίο, ότι θα είναι ένα μελέτημα πολύ σημαντικό. Στον κύριο Ντίνα και την συνεργάτηδά του, την παλιά μου φοιτήτρια Γιώτη, κυρία Γιώτη, Γότη, έχω κάνει, ναι, πάντα έβαζα το λοιπόν, έχω κάνει πολλές παραπομπές σε μια τελευταία μου εργασία στο πλαίσιο της ΑΔΥΠΤΕ. Όχι ως συναδελφική φιλοφρόνηση, αλλά ως τεκμηρίωση των απόψεων που περιέχει η έκθεση. Και επίσης ως υπόδειξη στους αναγνώστες που μπορούν να προσφύγουν για περαιτέρω επί των θεμάτων αυτών. Να είσαι καλά, Κώστα. Έχεις κερδίσει όχι μόνο την εκτίμηση, αλλά και την αγάπη όλων, γιατί υπήρξες βαθιά ανθρώπινος και αυτό δεν είναι πάντα δεδομένο, ειδικά στο σκληρό χώρο του ακαδημαϊκού, τον ακαδημαϊκό χώρο. Ναι. Λοιπόν, οπότε να έχουμε ανθρώπους με ευαισθησίες είναι μεγάλο απόκτημα και ευχαριστούμε πολύ για αυτή σου τη συμβολή. Είπα περισσότερα από ό,τι είχα σημειώσει εδώ, αλλά εν πάση περιπτώσει η προσοχή όλων και το πνεύμα που έχει δημιουργηθεί και η ατμόσφαιρα με παρέσυρε. Είναι κάποιος άλλος που θα ήθελε να πάρει τον λόγο, βέβαια, ο Θανάσης. Και εμένα μου πήρε λίγο χρόνο, Ζωή. Και εμένα μου πήρε λίγο χρόνο να μάθω το Θανάσης και το Μιχάλης, αλλά τελικώς καταλήξαμε. Φωτίστηκε από κάθε πλευρά από τις υπέροχες ομιλίες των τεσσάρων συναδέλφων όλη η προσφορά του Κώστα του Ντίνα στην εκπαίδευση και στην πανεπιστημιακή ζωή. Ελάχιστα θα ήθελα να πω μόνο αυτό που ευθόρμητα μου βγαίνει από μέσα μου. Είναι ευχαριστίες. Να ευχαριστήσω τον Κωνσταντίνα για δύο πράγματα. Το ένα είναι αφενός για την επιστημονική του εργασία, από την οποία μάθαμε πολλά. Μπορεί να μην τον είχα εγώ δάσκαλο, αλλά τα κείμενα του πραγματικά ήταν δασκαλικά γραμμένα. Πολλές φορές διάβαζες την ξένη βιβλιογραφία για διάφορα θέματα, τον κριτικό γραμματισμό προκειμένου. Γεννούνταν απορίες πολλές. Διάβαζες το κείμενο του Κώστα του Ντίνα, το οποίο ήταν επιστημονικά τεκμηριωμένο, αλλά ταυτόχρονα ήταν δασκαλικά δοσμένο, που ένιωθες ότι λυνόταν οι απορίες. Και το δεύτερο και πολύ σημαντικό, λέχθηκε προηγουμένως, δεν λέω κάτι καινούριο, για τη συναδελφικότητά του. Είμαι μικρότερος από αυτόν, δεν με είχε καμία ανάγκη, αλλά ήταν παρόν πάντοτε για να στηρίξει, να πει καλή κουβέντα όταν όλοι μας τις εξελίξεις μας είχαμε ανάγκη. Τη στιγμή που έπρεπε, μάλιστα το έλεγε, αν συνομιλούσες πριν μαζί του, υπάρχει ανάγκη, δεν έχουμε για εισηγητική επιτροπή, έλεγε υποχρεούμε να είμαι, ήταν εσωτερική παρόρμηση να είναι μαζί μας. Τέλος, θα ήθελα να μεταφέρω, επειδή συνεργάστηκε στο τμήμα μας, στο μεταπτυχιακό του τμήματός μας, τα πολύ καλά λόγια των φοιτητών που συνεργάστηκαν μαζί του. Όλοι ήταν ευχαριστημένοι, του το είχα πει και παλιότερα, το λέω και δημόσια. Αυτό ήθελα να πω. Θερμές ευχαριστίες αυθόρμητα μου βγαίνουν και χαριτολογώντας μπορώ να πω, κλείνοντας, ότι έμαθα τώρα προηγουμένως ότι δεν έχεις αποκτήσει ακόμα το δικαίωμα
Του εκλέγει, αλλά επειδή σε είχα ψηφίσει το 2014 σε ευρωεκλογές, απέκτησες πρώτα το δικαίωμα του εκλέγεστε και μετά το εκλέγει. Μερικοί τα κάνουν ανάποδα τα πράγματα. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Θανάση, και ερχόταν στα εκλεκτορικά, ακόμα και όταν δεν είχαμε το Zoom και το Απέλα και έπρεπε να ταξιδεύει πολλά χιλιόμετρα σε όλη την Ελλάδα, πολλές φορές χωρίς να πληρώνεται και για το οδηπορικά, γιατί έτσι ήταν τότε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, συγχαρητήρια και στις τρεις και στον κύριο Ντίνα, φυσικά, που λέω αυτό το κοινότυπο, δεν είχα και εγώ την τιμή και την τύχη να υπάρξω φοιτητριά σας, αλλά επιβεβαιώνω αυτό που υπόθηκε πιο πριν για την ισοτιμία και για το πώς κοιτάτε κατάματα έναν φοιτητή, μια φοιτήτρια και συνομιλείτε μαζί του. Ήμασταν στο Ιταλοελλένικα, στο συνέδριο μαζί και ο άνθρωπος έκατσε κοντά μου, γνωρίζοντάς με, για πρώτη φορά, σε όλο το διάλειμμα να μου εξηγεί και να μου λέει την άποψή του για το τι είναι ορθό και πώς είναι ορθό να λέμε τα πράγματα μέσα στην τάξη ή όχι, αλλά με πάρα πολύ ευγένεια και ταπεινότητα και πραγματικά επί ίσης ώρες συνομιλούσαμε, δεν ξέρω κι εγώ για πόση ώρα. Τον ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ που η φίλη μου Μαρίνα Τζακώστα ασχολήθηκε με το έργο του και καλή επιτυχία εκδόσεις Δύσιγμα στο βιβλίο σας και σε όλους. Έχω αγχωθεί, θα το πει σωστά. Αγχώθηκα. Όχι, εγώ δεν είμαι Μίλησε η Κρήτη τώρα, Κώστα. Μίλησε η Κρήτη, έτσι. Από την Κρήτη. Κάνατε επίτηδες για να τονίσουμε το Δύσιγμα. Το είπα γι' αυτό ακριβώς. Νομίζω ήρθε η ώρα μας τώρα να ακούσουμε τον Κώστα. Αν ήρθε η ώρα. Δεν φλόρεις, Γιώργος, όπως λέμε. Ακριβώς, ναι. Αγαπητοί συνάδελφοι, φοιτητές, φοιτήτριες, αγαπητοί φίλοι, είναι κάπως παράδοξο να ακούει κανείς τη διαδρομή του σε τρίτο πρόσωπο, καλοφτιαγμένη και γενναιόδορη, σαν να αφορά κάποιον άλλον. Μαζί με τη χαρά νιώθω πολύ συγκίνηση και μια καλή αμηχανία. Εκείνη που θυμίζει ότι κανείς μας τελικά δεν ταυτίζεται πλήρως με την εικόνα του. Θέλω πριν από οτιδήποτε άλλο να πω ένα ειλικρινές ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τον τιμητικό τόμο, για την προετοιμασία αυτής της βραδιάς, για τα λόγια που ακούστηκαν. Αλλά πάνω απ' όλα ευχαριστώ για τις πορείες που μοιραστήκαμε όλα αυτά τα χρόνια για να είναι σήμερα δυνατό να βρισκόμαστε εδώ, έτσι, μαζί. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω από τον ίδιο τον τόμο. Δεν τον βλέπω σε ένα βιβλίο για τον Κώστα Ντίνα με τη στενή έννοια. Τον βιώνω ως μια μεγάλη πολυφωνική συνομιλία. Μια συνομιλία ανάμεσα σε ανθρώπους που βρεθήκαμε σε διαφορετικές στιγμές, στον ίδιο περίπου ορίζοντα της γλώσσας, της εκπαίδευσης, της κοινωνίας. Μέσα στις σελίδες του αναγνωρίζω δασκάλους μου, με τους οποίους με χωρίζει μια ολόκληρη γενιά, συνομιλίκους και συνοδοιπόρους με τους οποίους περάσαμε δεκαετίες σε αίθουσες, συνελεύσεις, συνέδρια, αλλά και ανθρώπους που ξεκίνησαν ως φοιτήτριες και φοιτητές μας και σήμερα στέκονται όριμοι επιστήμονες με το δικό τους ευδιάκριτο αποτύπωμα. Όταν διαβάζω τον τόμο λίγο απ' έξω, αυτό που βλέπω είναι μια χαρτογράφηση ενός ολόκληρου πεδίου. Κείμενα που συνομιλούν με τη γλωσσική εκπαίδευση, το μάθημα της γλώσσας στο σχολείο, τον σχολικό γραμματισμό, τον κριτικό γραμματισμό, τους πολυγραμματισμούς, τη δύσκολη αλλά αναγκαία συνάντηση θεωρίας και πράξης στην τάξη. Κείμενα που κινούνται στο χώρο της γλωσσικής ποικιλότητας και των κοινοτήτων, διάλεκτοι, τοπικές ποικιλίες, βαλκανικοί ορίζοντες, ονόματα τόπων και ανθρώπων, φωνές που παλεύουν να κρατήσουν ζωντανή τη γλώσσα τους. Κείμενα που εστιάζουν στον λόγο, τις ταυτότητες και τις ιδεολογίες, διαβάζοντας κριτικά τον δημόσιο λόγο, τα μέσα ενημέρωσης, τις καθημερινές γλωσσικές πρακτικές. Κείμενα που ανοίγουν τη ματιά στα ψηφιακά και πολυτροπικά περιβάλλοντα, στις νέες μορφές κειμένου και στις ταυτότητες που επιτελούνται σε οθόνες και πλατφόρμες. Και τέλος, κείμενα πιο θεωρητικά και μεθοδολογικά, πλάι σε άλλα καθημερινά εμπειρικά που φέρνουν στην επιφάνεια υλικό από τάξεις και κοινότητες. Δεν είναι λοιπόν ένας τόμος λειτουργικό σημείωμα για μια καριέρα που ολοκληρώνεται, αλλά μια συνεκτική εικόνα του πώς σκεφτόμαστε σήμερα τη σχέση γλώσσας, κοινωνίας και εκπαίδευσης. Αν μέσα σε αυτή την εικόνα διακρίνονται και συνομιλίες με δικές μου διαδρομές, αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι με πολλές και πολλούς από εσάς και από τους συγγραφείς που δεν είναι εδώ, πορευτήκαμε μαζί προς τον ίδιο προσανατολισμό.
Από αυτή την άποψη βρίσκω απολύτως εύστοχους και τον τίτλο και τον υπότιτλο του τόμου. Σε αυτό είστε του δεπών που λένε στην Αμερική. Διαβάζοντας τα κείμενα του τόμου και ακούγοντας και όσα πολύ ευγενικά υπόθηκαν απόψε εδώ, προσπάθησα να δω τη διαδρομή μου όχι ως λίστα τίτλων, θέσεων και δημοσιεύσεων, αλλά ως μερικά σταθερά νήματα που τη διατρέχουν. Τα ξεχώριζα 3. Πρώτο νήμα, οι άνθρωποι. Αν κάτι συνειδητοποιεί κανείς με τον καιρό, είναι ότι ό,τι πραγματικά αξίζει σε αυτή τη δουλειά είναι βαθιά σχεσιακό. Δεν υπάρχει έργο χωρίς ανθρώπους. Πίσω από κάθε δημοσίευση, από κάθε πρόγραμμα, από κάθε μάθημα υπάρχουν πρόσωπα. Δάσκαλοι που κάποτε άνοιξαν δρόμους για μένα, συνάδελφοι με τους οποίους μοιραστήκαμε ιδέες, αγωνίες, συγκρούσεις, γέλια και χαρές. Φοιτήτρες και φοιτητές που με τις ερωτήσεις τους με ανάγκασαν να σκεφτώ ξανά και ξανά αυτά που νόμιζα ότι τα ξέρω. Συχνά θυμάμαι όχι ένα μάθημα που πήγε πολύ καλά, αλλά μερικές σκηνές. Ένα βλέμμα που έδειχνε πως κάτι άναψε, μια σπίθα. Μια εργασία που γεννήθηκε μέσα από μια δύσκολη προσωπική διαδρομή. Μια έντονη διαφωνία σε ένα συμβούλιο που μετά την ένταση τελικά μας άφησε όλους λίγο πιο όριμους. Αν είχα ένα σταθερό στόχο στη διδασκαλία, ήταν οι φοιτητές μου να μην φεύγουν με συνταγές, αλλά με ερωτήματα. Να νιώθουν πως δεν τους παρέδωσα μια κλειστή αλήθεια, αλλά τους πήρα στα σοβαρά ως συνομιλητές και συνερευνητές της αλήθειας. Δεύτερο νήμα, η γλωσσική ποικιλότητα και οι μικρές γλώσσες και κοινότητες. Από νωρίς με τράβεξαν οι διάλεκτοι και οι βαλκανικές γλώσσες, όπως εξήγησε και νωρίτερα στην δημοσιογράφο κυρία Τσιτσανούλη. Μία φορά πάντα. Πάντα. Από νωρίς λοιπόν με τράβηξαν οι διάλεκτοι, οι βαλκανικές γλώσσες, οι βλάχοι και ειδικά η γλώσσα τους, οι τοπικές ποικιλίες, οι γλώσσες και οι τρόποι ομιλίας που έμεναν στο περιθώριο των επίσημων αφηγήσεων. Στην αρχή ως αντικείμενο επιστημονικής περιέργειας, πολύ γρήγορα όμως ως βαθιά αξιακή και πολιτική υπόθεση. Όταν ακούς μια γιαγιά να σου λέει «αυτά δεν είναι για το σχολείο» και βλέπεις νέους να ντρέπονται για τη γλώσσα του χωριού τους, όταν αντιλαμβάνεσαι πόσο εύκολα μια κοινωνία μπορεί να σιωπήσει τη δική της γλωσσική μνήμη, τότε η διαλεκτολογία πάβει να είναι απλώς ένας κλάδος της γλωσσολογίας. Γίνεται στάση απέναντι στον κόσμο. Προσπάθησα όσο μπόρεσα να δείξω, μαζί με πολλούς και πολλές από εσάς, ότι κανένας τρόπος ομιλίας δεν είναι κατώτερος από μόνος του. Ότι η γλωσσική ποικιλία είναι πλούτος και όχι εμπόδιο. Ότι ο ρόλος μας ως γλωσσολόγων και εκπαιδευτικών είναι να δίνουμε χώρο σε μικρές φωνές, στις τοπικές ιστορίες, σε ό,τι κινδυνεύει να χαθεί σιωπηρά. Τρίτο νήμα, το δημόσιο πανεπιστήμιο και η εκπαιδευτική αλλά και διοικητική ευθύνη. Υπηρέτησα για 3 δεκαετίες στο Πανεπιστήμιο μέσα και από ρόλους διοίκησης. Ως διευθυντής μεταπτυχιακών προγραμμάτων, ως πρόεδρος τμήματος. Δεν ήταν εύκολη ρόλη. Συχνά χρειάστηκε να ισορροπήσουμε πάνω σε δύσκολες αποφάσεις, σε ασφικτικά πλαίσια, σε συγκρουόμενες ανάγκες. Μέσα από αυτή τη διαδρομή όμως πίστεψα και συνεχίζω να το πιστεύω ότι το Δημόσιο Πανεπιστήμιο υπάρχει όσο υπάρχουν άνθρωποι που το υπερασπίζονται καθημερινά, όχι μόνο στα λόγια. Όταν δίνουν μάχες για ένα πρόγραμμα σπουδών που έχει νόημα, για μια επιμόρφωση που δεν είναι συμπλήρωση ωραρίου, για μια θέση ενός συναδέλφου που αξίζει να βρεθεί στην τάξη, για την υποστήριξη φοιτητών που παλεύουν μέσα σε δύσκολες συνθήκες. Το Πανεπιστήμιο για μένα δεν είναι ούτε ιδιωτικό ούτε λογιστικό γραφείο. Είναι χώρος διαλόγου, σύγκρουσης ιδεών, αλλά και χώρος φροντίδας. Ειδικά στον χώρο της γλωσσικής εκπαίδευσης έχουμε μία ευθύνη παραπάνω. Να δείξουμε ότι η γλώσσα μπορεί να γίνει εργαλείο δημοκρατίας και όχι όργανο αποκλεισμού. Ότι μέσα από τη διδασκαλία της γλώσσας μπορείς να διδάξεις σεβασμό, κριτική σκέψη, ευαισθησία στις ανισότητες. Αν θα ήθελα να μείνει ένα μικρό μήνυμα από αυτή την υπέροχη και συγκινητική πολύ για μένα βραδιά, κυρίως για τους νεότερους συναδέλφους και για τις φοιτήτρες και τους φοιτητές μας, είναι ότι η γλώσσα και η διδασκαλία της δεν είναι ουδέτερες δραστηριότητες, είναι βαθιά πολιτικές. Κάθε φορά που επιλέγεις ένα κείμενο για την τάξη, που διορθώνεις μια εργασία, που σχολιάζει έναν προφορικό λόγο, κάνεις, είτε το καταλαβαίνεις είτε όχι, μικρές πολιτικές και ηθικές επιλογές. Αν θα ακουστούν μόνο οι ισχυρές φωνές ή και οι πιο περιθωριακές, αν θα ενισχυθεί η αυτοπεποίθηση ή η ντροπή, αν θα επιβεβαιωθεί το αυτονόητο ή θα ανοίξει ένα παράθυρο κριτικής. Η γλωσσική εκπαίδευση μπορεί να είναι χώρος αναπαραγωγής ανισοτήτων, μπορεί όμως να γίνει και χώρος χειραφέτησης.
αν κάτι θα ήθελα να κρατήσουμε, είναι η ιδέα ότι αξίζει τον κόπο να παλέψουμε για αυτήν τη δεύτερη εκδοχή. Και εύχομαι οι νεότεροι να σταθούν κριτικά απέναντι στα δικά μας κείμενα και στα δικά μας βιβλία. Αυτό θα είναι ίσως το πιο τίμιο, τιμητικό που μπορείτε να μας κάνετε. Για το τέλος, επιτρέψτε μου 2 πιο προσωπικές νότες. Καμία ακαδημαϊκή διαδρομή δεν είναι ατομικό επίτευγμα. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιά στην Αθηνά που σήκωσε μαζί μου όλες τις σιωπηλές πλευρές αυτής της πορείας. Τα ωράρια, τις απουσίες, τις έγνοιες, τις νύχτες μπροστά σε έναν υπολογιστή, τις μέρες που ήμουν σωματικά παρόν, αλλά νοηρά αλλού. Το Δημήτρη και τη Μυρτώ, που μεγάλωσαν δίπλα σε ένα γονιό με το μυαλό συχνά σε ένα μάθημα, σε ένα κείμενο, σε μια συνεδρίαση, αλλά που ελπίζω να είδαν και μέσα από αυτό πόσο αξίζει να προσπαθείς για κάτι που πιστεύεις. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλους όσοι εργάστηκαν για αυτόν τον τόμο, τη Ζωή, τη Μαρίνα, την Νικολέτα, όχι μόνο ως επιμελήτρες αυτού του βιβλίου, αλλά και ως αγαπημένες συναδέλφους και φίλες, με τις οποίες μοιραστήκαμε κοινές πορείες και μια βαθιά συναντήληψη για τη γλώσσα και την εκπαίδευση. Τους συγγραφείς των κεφαλαίων, που παρά τον μεγάλο φόρτο των καθημερινών τους καθηκόντων, οικονόμησαν τον χρόνο να καταθέσουν με πολλή αγάπη την επιστημονική του συμβολή, κάνοντας τον τόμο χώρο προβληματισμού και αφετηρία διαλόγου. Τον εκδοτικό οίκο για την καθόλου επιμελημένη έκδοση και όσους δούλεψαν αθόρυβα, βάζοντας χρόνο, φροντίδα και σκέψη για να υπάρχει σήμερα αυτό το βιβλίο. Ο τόμος αυτός για μένα δεν είναι επίλογος, είναι μια τελεία και αλλαγή παραγράφου. Μια πρόσκληση να συνεχίσουμε τις συνομιλίες που ξεκινούν μέσα στις σελίδες του, στις αίθουσες διδασκαλίας, στα σεμινάρια, στα σχολεία, στις μικρές κοινότητες όπου η γλώσσα ζει, αλλάζει και μας αλλάζει. Ευχαριστώ τέλος όλους και όλες που είστε απόψε εδώ για την τιμή, για τη φιλία, για τις διαφωνίες, για όσα μάθαμε ο ένας από τον άλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει καλύτερος επίλογος να σας ευχαριστήσουμε και εμείς που αφιερώσατε αυτό το βράδυ σε εμάς. Νομίζω ότι άξιζε τον κόπο σε εμάς και στον Κώστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε καλές γιορτές. Καλή χρονιά, υγεία σε όλους μας. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν βλέπω τόσο μπορώ. Θέλω να σας καλέσω από κοντά. Α, πρέπει. Καλά πάει.